Καλησπέρα. Ωστόσο, έχουμε τη χαρά, ξανά και την ευλογία, να βρισκόμαστε σε αυτή τη συνάντηση της Σχολής Γονέων, η οποία συνεχίζεται με την χάρη του Θεού και την ευχή του Επισκόπου μας, με ένα θέμα το οποίο αξίζει. Είδαμε την προηγούμενη φορά τις νομικές συνέπειες για της γονικής ευθύνης. Σήμερα, αναζητώντας μια κυρία, έναν άνθρωπο που θα μπορούσε να εμπνεύσει μέσα από την γυναική ευαισθησία ένα θέμα των σχέσεών μας, ο Θεός μας οδήγησε τον δρόμο στην κυρία Αναστασία Κοτσοπούλου, η οποία είναι ψυχολόγος, έχει σπουδάσει στην Αμερική ψυχολογία και βέβαια και το μεταπτυχιακό της και το διδακτορικό της είναι στο Institute of Education στο Λονδίνο, όπου δούλεψε κάποια χρόνια, δίδαξε εκεί, αρχικά εργάστηκε σε διάφορα προγράμματα του Υπουργείου Παιδείας και Θρησκευμάτων, υπήρξε υπεύθυνη τμήματων ψυχολογικής υποστήριξης, όχι δεν τα πω, ότι δεν τα διάβασε εγώ τσάπα τόση ώρα. Δεν τα διάβασε εγώ τσάπα. Λοιπόν, ήταν υπεύθυνη σε πολλά κολέγια, όχι έχει σημασία για να καταλήξουμε. Υπεύθυνη ψυχολόγος σε πολλά σχολεία, ιδιωτικά κυρίως και κολέγια, και είναι διευθύντρια από το 2004, 20 χρόνια, 21 χρόνια, σε ένα σύγχρονο κέντρο υποστήριξης, εκπαίδευσης, έρευνας και εποπτείας. Έχει και κάτι άλλο. Τίτλος θα μείνει στα αγγλικά και ήταν αρτικόλεξα και δεν ήξερα τι σημαίνουν όλα αυτά τα πράγματα. Είναι παντρεμένη, είναι ο κύριος Χρήστος εδώ μπροστά μας. Έχει 3 παιδιά, είναι μαζί μας η Χριστίνα. Και βέβαια, το θέμα, το οποίο τόσο πολύ τρίγκαρε αρκετούς και μου το είπανε, έχει να κάνει με το πώς θα μάθουμε επιτέλους να διαφωνούμε. Να διαφωνούμε όχι για να διαλύουμε, αλλά για να διασώσουμε και να συμφέρουμε. Γιατί αγάπη δεν σημαίνει να μην διαφωνείς. Αγάπη δεν σημαίνει να είναι όλα επίπεδα. Αγάπη δεν σημαίνει να είναι όλα ομαλά και όλα σε ένα ροζ νεφάκι όπως τα φαντασιωνόμαστε. Αγάπη είναι ένας αγώνας, είναι μια λαχτάρα, είναι ένας πόνος, είναι ενίοτε ένα σφίξιμο, είναι ένα ζόρι. Και μέσα στην Εκκλησία μας η αγάπη, όπως την έδειξε ο Χριστός, πολύ σοβαρά και παραστατικά είναι σταυρός. Γι' αυτό και ψάχνουμε, κυρία Κοτσοπούλου, μια γυναίκα να μιλήσει για αυτό το θέμα. Γιατί θα ήταν πολύ ωραίο να μιλήσει ένας ψυχολόγος, αλλά θα έλεγαν οι κυρίες ότι μας αδικείτε. Τα λέτε από την πλευρά των ανδρών. Τώρα θα τα ακούσουμε από την πλευρά μιας έγκριτης ψυχολόγου, μιας γυναίκας η οποία ζει σε ένα γάμο που έχει εμπειρία αρκετή. Ανεβάζω τον πύχη, δεν είναι τίποτα, τον ανεβάζουμε κι άλλο τον πύχη. Κυρία Κοτσοπούλου, κύριε Χρήστο, Ειρήνη, καλώς ορίσατε στην επαρχία μας, στη Μητρόπολη μας. Ο Δεσπότης μας είχε μια ενηλυμένη υποχρέωση, μια χειροτονία σήμερα και απουσιάζει. Σας μεταφέρω τον θερμό του καλωσόρισμα στη Μητρόπολη μας, τις ευχές σε όλους και μακάρι και η απόψινή έτσι ευκαιρία να δώσει μια ελπίδα και ένα κουράγιο σε όσους ακόμα αγωνίζεστε και πιστεύετε και πιστεύουμε στη δύναμη της αγάπης. Ευχαριστούμε πολύ εκ βαθέων και είμαστε όλοι αυτιά. Να σας καλησπερίσω και εγώ με τη σειρά μου και να ευχαριστήσω πάρα πολύ για την πρόσκληση, για την φιλοξενία, για τα τόσα χαμόγελα που έχουμε εισπράξει αυτές τις λίγες ώρες που βρισκόμαστε κοντά σας. Κάναμε ένα υπέροχο ταξίδι σήμερα για να έρθουμε να τσακωθούμε. Λοιπόν, με αυτά τα λόγια που είπατε προηγουμένως, λίγο τρόμαξα. Εγώ δεν συνηθίζω να λέω τις περγαμηνές μου, δεν μ' αρέσει όλο αυτό. Μένω στο ότι είμαι ψυχολόγος, σύζυγος και μητέρα 3 παιδιών. Αυτά είναι τα σημαντικά πράγματα που... Μπορεί να δείτε όταν δεν είναι και γιαγιά, εκεί να δείτε. Να δώσει ο κύριος και να είμαι μια καλή γιαγιά. Γιατί θα μιλήσουμε και για τις γιαγιάδες, γιατί θα μιλήσουμε για όλες τις σχέσεις σήμερα.
πρέπει να πιάσουμε λίγο το πράγμα από την αρχή και να ξεκινήσουμε από το τι είναι επικοινωνία και ποια είναι, εάν υπάρχουν, τα μυστικά της επικοινωνίας των ανθρώπων. Αρκεί να πούμε ότι η επικοινωνία είναι το πιο σημαντικό πράγμα σε όλες μας τις σχέσεις. Και στις φιλικές, και στις ερωτικές, και στις επαγγελματικές, και στις αδελφικές. Δηλαδή, ό,τι θα πούμε έχει εφαρμογή παντού. Δεν αφορά μόνο το σύζυγο, αφορά το σύζυγο, τα παιδιά, την αδελφή μας, την μητέρα μας, την πεθερά μας, τη γιαγιά μας, τους πάντες, τον συνάδελφό μας, τον αφεντικό μας, τον υπάλληλό μας. Μέσα από την επικοινωνία έχουμε μία μοναδική δυνατότητα αρχικά να εκφράσουμε την ανάγκη μας. Το τι χρειάζομαι. Πόσοι άνθρωποι εδώ μέσα σήμερα μπορείτε να εκφράσετε την ανάγκη σας στον δίπλα, στον διπλανό σας. Πόσοι το κάνουμε αυτό. Πόσοι λέμε χρειάζομαι αυτό, έχω ανάγκη αυτό. Δεν το κάνουμε. Την ανάγκη μας συνήθως την βγάζουμε παράπονο. Που δεν κατάλαβες ότι εγώ ήθελα να είσαι εκεί. Άρα αμέσως έχουμε χάσει το βασικό. Το να εκφράσω το τι χρειάζομαι. Τι έχω εγώ ανάγκη. Και έρχεται ο άλλος και ο έξυπνος και σου λέει: εγώ ξέρω να σου καλύψω όλες τις ανάγκες. Το βλέπουμε πολύ συχνά αυτό στην αρχή των σχέσεων. Μα δεν στις έχω εκφράσει. Εσύ νομίζω ότι θα ικανοποιήσεις κάποια ανάγκη που εσύ ίσως να έχεις, αλλά δεν είναι η δική μου. Εκφράζουμε τις επιθυμίες μας. Εκφράζουμε και τις ανησυχίες μας. Το τι μας προβληματίζει. Έτσι λοιπόν, μια ανοιχτή, ειλικρινής επικοινωνία φτιάχνει μια βασική ατμόσφαιρα, όπου όλα τα μέλη αυτής της οικογένειας, μέσα από την αγάπη και τον θαυμασμό, μπορεί ο ένας να σεβαστεί τον άλλον. Η επικοινωνία μπορεί να οριστεί ως ένας τρόπος ανταλλαγής πληροφοριών, ιδεών και συναισθημάτων ανάμεσα στους ανθρώπους. Αποτελείται κυρίως από δύο άτομα, τουλάχιστον από δύο άτομα. Δεν μπορώ να επικοινωνώ μόνοι μου. Να κάθομαι και να τελειώσω τον τοίχο. Δεν θα με ακούσει ο άλλος. Βλέπω, αρχίσαμε τα χεράκια και τα έτσι. Θέλω να είναι διαδραστική η ομιλία. Δεν θα κάνω διάλεξη, θα κάνουμε διάλογο. Οπότε, ό,τι θέλετε, με μεγάλη χαρά να το φέρουμε στην κουβέντα μας. Έτσι λοιπόν, εάν εγώ μιλάω μόνη μου και κάνω το παράπονο μόνη μου, μόνη μου θα πορευτώ. Δεν θα φτάσει κάπου αλλού. Άρα, ο ένας θα στείλει το μήνυμα και ο άλλος θα πρέπει να το λάβει. Πόσο βασικά πράγματα συζητάμε τώρα, έτσι. Η επικοινωνία λοιπόν θεωρείται αποτελεσματική όταν τα μηνύματα που αποστέλλονται προφορικά ή ηχμή λαμβάνονται και ερμηνεύονται σωστά. Και γιατί το λέω αυτό. Γιατί μερικές φορές δεν χρειάζεται καν να μιλήσουμε, αλλά το μήνυμα μπορεί να περαστεί. Η ικανότητά μας λοιπόν να στέλνουμε και να λαμβάνουμε ή να ερμηνεύουμε αποτελεσματικά μηνύματα αρχίζει να αναπτύσσεται από τη γέννησή μας. Το πρώτο που θα πάρουμε ως βρέφη είναι το βλέμμα της μαμάς μας. Δηλαδή καταλαβαίνουμε και εμείς ως γονείς το κάνουμε στα παιδιά μας. Χαμογελάγαμε. Αγάπη μου, μανάρι μου, μαλάκι. Ήμασταν τους συνοφιλωμένοι. Αυτό το παιδί το εκλαμβάνει. Από τα χαρακτηριστικά του προσώπου μας, το παιδί παίρνει μήνυμα. Μπορεί να διακρίνει λοιπόν το χαμόγελό μας με όταν είμαστε στεναχωρεμένοι και κλαίμε. Οι σχεσιακές μας λοιπόν εμπειρίες κατά τη διάρκεια αυτών των πρώτων ανταλλαγών επηρεάζουν την νευρολογική μας ανάπτυξη. Ως ενήλικες πια. Δηλαδή, εάν έχουμε μια καταθλιπτική μαμά που δεν χαμογελάει, δεν επικοινωνεί με το παιδί, αλλά το έχει αφημένο εκεί και κλαίει, είναι στεναχωρημένη, είναι πικραμένη, έχει τις δυσκολίες της, το παιδί θα έχει πρόβλημα μετά. Αντίθετα, με μια μαμά που είναι από πάνω και όλη την ώρα γελάει, του μιλάει, όλη την ώρα, το βλέπουμε γι' αυτό σε κάποιες φορές, το παιδί αρχίζει και αναπτύσσεται πολύ πιο γρήγορα και έχει αυτή την ανάγκη να επικοινωνήσει. Και το βρέφος λοιπόν μέσα από το κλάμα του, μέσα από αυτή τη φλιαρία του που θα κάνει, τη βγάζει αυτές τις φωνούλες, κάνει αυτό το πράγμα. Προσπαθεί να επικοινωνήσει. Αντανακλά λοιπόν τη δική μας οπτική ή λεκτική επαφή. Ποιες είναι οι δυσκολίες λοιπόν? Γιατί μαλώνουμε? Αφού από πολύ μικρά από την ημέρα 0, εκπαιδευόμαστε στο να επικοινωνούμε. Τι δεν κάνουμε καλά? Γιατί το κάνουμε? Γιατί διαφωνούμε?
Ας πάρουμε λοιπόν τα πράγματα από την αρχή, γιατί έχουμε μια πολύ ωραία σύγκρουση ανάμεσα στην αγάπη και στον εγωισμό μας. Θέλω να ξεκινήσω λίγο ανάποδα. Δηλαδή, για να φτάσω στο γιατί μαλώνουμε, ως ζευγάρια, να πούμε γιατί παντρευόμαστε. Ακούω. Παρακαλώ. Για κοινωνικούς λόγους. Για κοινωνικούς λόγους. Κοινωνικούς λόγους. Για να αποδείξουμε στη κοινωνία ότι δεν είμαστε γεροντοκόρες. Βεβαίως. Γιατί η κοινωνία, αν εγώ μείνω γεροντοκόρη, θα έχει τεράστιο πρόβλημα. Έχετε δίκιο. Όλοι με μένα θα ασχολούνται. Ναι. Άλλος λόγος. Υπάρχει, δυστυχώς. Ναι. Γιατί ερωτευτήκαμε. Ερωτευτήκαμε. Σημείωση. Πάτε. Θέλω να συμφωνήσετε μαζί μου ότι αυτό το αγγελάκι με τα φτερά που κρατάει το βέλος δεν είναι αγγελάκι. Δεν το έζησα, δεν το ξέρω, δεν απαντώ. Ακούτε όμως καθημερινά περί έρωτα και αυτό το αγγελάκι. Δεν είναι αγγελάκι, αυτό είμαι σίγουρη. Νομίζω πρέπει να εισηγηθούμε να πάψει να είναι αγγελάκι. Λοιπόν, πάρα πολύ ωραία, ερωτευτήκαμε. Σημαντικότατος λόγος. Και δεν βλέπουμε πια τίποτα γιατί είμαστε ερωτευμένοι. Άλλος λόγος. Ναι. Για να κάνουμε οικογένεια ακούστηκε ταυτόχρονα από 3 μεριές. Πάρα πολύ ωραία. Γιατί αγαπήσαμε, γιατί αγαπάμε. Ωραία. Ανάγκη συντροφιάς. Γιατί έχω ανάγκη ενός συντρόφου. Πάρα πολύ ωραία. Άλλο. Οικονομική λόγη. Για ασφάλεια. Για ασφάλεια, για οικονομικούς λόγους. Τι ωραία που το είπατε. Προέκυψε. Ήταν μια ατυχή στιγμή. Ήταν μια ατυχή στιγμή. Εδώ θα γίνει πολύ ωραία συζήτηση. Ήταν μια άτυχη στιγμή. Δεν ξέρω, πρέπει να το να συνεχίσουμε να το βιντεοσκοπούμε. Λοιπόν, ναι, πολλοί λόγοι μας οδήγησαν στο να αφήσουμε τη δική μας πατρική οικογένεια για να κάνουμε την δική μας οικογένεια. Και πάρα πολύ ωραία μου είπατε κάποιους από αυτούς, γιατί μάλλον έχετε κάνει σκονάκι, ότι ερωτεύτηκα, ήθελα να κάνω παιδιά, ήθελα να ανεξαρτητοποιηθώ. Μπορεί να είχα καταπίεση στο πατρικό μου σπίτι και αυτό να με οδήγησε στο να σηκωθώ να φύγω, να μην θέλω άλλο αυτή την καταπίεση από τον μπαμπά μου. Η ανάγκη να έχω έναν σύντροφο, με ανάγκασαν από τύχη, από λάθος. Πρέπει να ξέρουμε όμως ένα βασικό πράγμα και χαίρομαι που έχουμε πατέρες εδώ ανάμεσά μας, γιατί αυτή ήταν μια ελεύθερη επιλογή μας. Έτσι. Ελεύθερη επιλογή. Δεν μας έβαλαν το μαχαίρι εδώ το πιστόλιο εδώ και μας είπαν «Α, τον παντρεύεσαι, γεια σου». Και επίσης αυτή η επιλογή μας είναι για πάντα. Εάν ξέραμε αυτό το για πάντα και την ώρα του γάμου ακούγαμε τι έλεγαν τα λόγια του παπά και δεν ήμασταν συγκινημένοι ή ασχολούμασταν με τον φωτογράφο, δεν θα παντρευόταν κανένας. Εντάξει. Αυτή η επιλογή είναι για πάντα. Γιατί αν σκεφτούμε ότι δεν είναι για πάντα, τότε αρχίζουμε το πώς θα απαλλαχθεί ο ένας από τον άλλο. Εάν σκεφτούμε όμως ότι αυτός ο άνθρωπος είναι η δική μου επιλογή και εγώ είμαι η δική του επιλογή και ό,τι και να γίνει, εμείς οι δύο θα το παλέψουμε, έχουμε αμέσως μια διαφορετική αντιμετώπιση σε όλα τα προβλήματα που μπορεί να προκύψουν. Γιατί μαντέψτε, δεν είναι εύκολος ο έγγαμος βίος. Όπως δεν είναι καμία σχέση εύκολη. Μόνο δυσκολίες θα έχει. Τα ροδοπέταλα είναι μόνο για μέσα στην εκκλησία. Μετά τελειώνει αυτό. Μετά αρχίζει η δυσκολία της καθημερινότητας. Και επειδή δεν έχουμε εκπαιδευτεί στο να αντιμετωπίζουμε καμία δυσκολία στη ζωή μας, και θα έρθω και στο πώς μεγαλώνουμε στην πορεία τα παιδιά μας, με οποιαδήποτε δυσκολία αμέσως αποφασίζουμε να το τελειώσουμε. Θα τα πω λίγο πιο αναλυτικά. Όταν θέλουμε να επιλέξουμε έναν φίλο, ας πούμε, εγώ θέλω τη Μαρία να είναι φίλη μου. Ποια στοιχεία πρέπει να έχει η Μαρία για να εκπληρώσει αυτό το ρόλο της φίλης? Με τη Μαρία θα πρέπει να μπορώ να διασκεδάσω, να με αποδέχεται, να με σέβεται, να με καταλαβαίνει, να έχουμε αυτορμητισμό, έτσι να είναι αμοιβαίο, να την παίρνω, να με παίρνει τηλέφωνο, να εγκρίνει μία της πράξης της αρινής, να με καταλαβαίνει. Πάρα πολύ ωραία. Και όταν επιλέγω σύντροφο, διαλέγω τα ίδια πράγματα. Ή εκεί ξεχνάω όλα αυτά και να νοικεύω στο μυαλό μου το πώς θέλω να είναι. Να πω κάτι. Θεωρώ ότι ενδυματοφορούμε στην επιλογή τις ανάγκες μας. Τις ενδυματοφορούμε χωρίς να ελέγχουμε αν υφίστανται. Έτσι. Και εκεί αρχίζει το πρόβλημα. Ναι. Λοιπόν,
Ψάχνω λοιπόν σε έναν σύντροφο κυρίως στοιχεία με τα οποία είμαι εξοικειωμένος. Δηλαδή, θα γυρίσω στη δική μου οικογένεια και θα σκεφτώ πώς ήταν η μαμά μου με τον μπαμπά μου, πώς ήταν ο μπαμπάς μου με τη μαμά μου, πώς λειτουργούσε αυτή η σχέση και πολύ πιθανό να πάω να αναπαράγω ένα τέτοιο μοντέλο. Δεν είναι τυχαίο το τραγουδάκι που μου θυμίζει στη μάνα μου ή μοιάζει με τον πατέρα μου, έτσι. Υπήρχε λόγος που το λέμε αυτό. Αν έχουμε από μία σχέση που η μαμά φώναζε συνεχώς τον μπαμπά, για να μην πω 100%, θα είμαι κι εγώ μία τέτοια σύζυγος που θα φωνάζω συνέχεια στον άντρα μου. Και όταν θα το συνειδητοποιήσω, γιατί κάποια στιγμή θα το συνειδητοποιήσω ότι το κάνω και ότι δεν είναι δικό μου, αλλά είναι αυτό που έχω μάθει, θα πρέπει να αρχίσω να το φιλτράρω και να πω: αυτό τώρα είναι δικό μου. Είναι της μαμάς μου. Εάν γίνω λίγο παρατηρητής αυτής της κατάστασης και δω πώς ήταν αυτή η σχέση και τι κάνω εγώ με τη δική μου σχέση. Πολλά ζευγάρια έχουν θέμα με τα οικονομικά. Το πώς ήταν στο πατρικό του σπίτι και τι πάνε να παράγουν στο δικό τους. Η ασφάλεια. Πώς θα νιώσω ασφάλεια από έναν σύντροφο. Τι σημαίνει να νιώσω ασφαλή σε μία σχέση. Άλλο μπορεί να εννοεί ο ένας, άλλο να εννοεί ο άλλος. Άρα πρέπει να το ψάξουμε και να το φιλτράρουμε. Φυσικά από τον σύντροφό μας θα πρέπει να έχουμε μία έλξη, να έχουμε μία οικειότητα, να έχουμε μία άνεση. Δεν γίνεται εάν δεν υπάρχει αυτή η έλξη. Να αισθανόμαστε ότι είναι εκεί. Αυτό είναι πολύ έντονο στις γυναίκες. Δηλαδή, περισσότερες γυναίκες θέλουν ο άντρας τους να είναι παρόν και να το δείχνει ότι είναι παρόν. Όχι μες στο σαλόνι και κάθομαι την εφημερίδα με το κινητό μου. Αυτό δεν είναι είμαι παρόν. Είμαι παρόν σημαίνει είμαι εκεί σε ό,τι με χρειαστείς. Με το κινητό. Χωρίς το κινητό. Κουραστήκαμε με αυτά τα κινητά πάρα πολλές ώρες. Πάρα πολλές ώρες. Κάνουμε πάρα πολλές ώρες στη μεταξύ μας επικοινωνία με τον είμαστε χαμένοι. Εάν αφιερώνει, αν δείτε το βράδυ, όλα τα κινητά το έχουν αυτό, το screen time, πόση ώρα έχεις περάσει το κινητό την ημέρα. Εάν δοκιμάσετε για μία εβδομάδα, καλά δεν θα αντέξετε μία εβδομάδα, ας πούμε όμως. Και δείτε το, απόψε το βράδυ να πάτε σπίτι σας, πόση ώρα είμαστε στο κινητό μου. Θα σας βγάλει ότι ήσασταν 2,5, 3, 4 ώρες. Εντάξει. Εάν αφιερώσεις 2,5, 3, 4 ώρες να κάθεσαι απέναντι με τον σύντροφό σου και να μιλάς, δεν θα πέσει ο σύντροφος. θα γίνει άλλη σχέση. Καμία. Δηλαδή, αυτό το χρόνο που αφιερώνουμε, γιατί λέμε δεν έχουμε χρόνο. Για να μην πω την άλλη καρμίτσα του ποιοτικού χρόνου. Εντάξει. Δεν έχουμε χρόνο γιατί δεν θέλουμε να αφιερώσουμε χρόνο. Γιατί τι θα κάτσω εγώ να πω με τον Χρήστο, ας πούμε, που είμαστε 35 χρόνια μαζί. Τι άλλο να πούμε. Έχουμε άπειρα πράγματα να πούμε. Σήμερα μιλάει στο αυτοκίνητο, ήμασταν 5 ώρες, δεν σταματήσαμε να μιλάμε. Αφού είναι λίγα. Θα τελειώσει, θα κάνουμε στην πίτα. Μαλώσατε. Όχι, δεν μαλώνουμε. Γι' αυτό τη φέραμε. Γι' αυτό τη φέραμε. Δεν μαλώνουμε, δεν μαλώνουμε. Απλά διαφωνούμε. Να μας βοηθεύει ο άλλος. Να τον έχουμε όμως και σε αποκλειστικότητα. Αυτό είναι το άλλο ωραίο στη σχέση. Ο άλλος πρέπει να ξέρουμε ότι είναι μόνο για μας. Κάποια στιγμή ήταν μια. Συμβαίνει γενικά στις σχολές γονέων και όταν κάνουμε για μικρά παιδιά θεματολογία, να λένε ότι ζηλεύει το ένα το άλλο, ζηλεύει, έκανα το μωρό και αυτό πάει και του βάζει το τσιμπάει και κάνει. Και είχα ακούσει ένα πάρα πολύ ωραίο παράδειγμα που το έχω κρατήσει και το χρησιμοποιώ στις ομιλίες. Που λέει, φαντάσου εσύ που είσαι παντρεμένη με τον Κώστα, μια ωραία πρωία, να έρθει ο Κώστας και να σου πει: Μαράκι, αυτή είναι η Κατερίνα. Από σήμερα θα είναι και η Κατερίνα μαζί μας. Την οποία θα αγαπώ όσο αγαπώ και εσένα. Και θα μοιραζόσαστε το δωμάτιο, το σπίτι, τα πράγματα, την αγάπη και θα είμαστε όλοι μαζί μια ευτυχισμένη οικογένεια. Θα καιρώσουμε, μαράκι. Αυτό κάνουμε και στα παιδιά με τα αδέλφια. Φέρνουμε ένα άλλο παιδί μέσα στο σπίτι και έχουμε αυτή την απέτηση. Και θέλει προσαρμογή αυτό και θέλει ωραίο τρόπο να το πουλήσει. Δεν μπορεί να το πει έτσι. Άρα μπορούμε να καταλάβουμε λίγο και αυτή τη διαφοροποίηση στα παιδιά. Άρα στις σχέσεις δεν ανεχόμαστε καμία άλλη Κατερίνα. Είναι μόνο το μαράκι. Εντάξει. Να υπάρχει φυσικά ερωτική επιθυμία, να είμαστε προτεραιότητα. Όχι πρώτα η μάνα σου, μετά η δουλειά σου, μετά αυτό και κάπου είμαι κι εγώ. Θυμάσαι ότι έχεις και γυναίκα. Πώς μπορούμε αυτό να το επικοινωνήσουμε χωρίς να μαλώσουμε, χωρίς να τσακωθούμε. Πώς μπορώ να σου πω ότι νιώθω ότι δεν με έχεις προτεραιότητα. Και ο άλλος να τα ακούσει. Όχι να μην τι βλακίες είναι αυτές που μου λες τώρα. Να μπορέσουμε να το επικοινωνήσουμε λοιπόν. Να είναι δίπλα μας και να μας υπερασπιστεί αν χρειαστεί. Αυτό πάλι που η μάνα σου είπε έτσι και εσύ αντί να πάρεις στο δικό μου μέρος,
Υποστήριξες τη μάνα σου και την αδελφή σου. Τα ακούμε αυτά. Γίνονται. Να τον εμπιστευόμαστε, γιατί αν έχω πρόβλημα με τον Χρήστο, καλύτερα είναι να το ξέρει πρώτα ο Χρήστος. Και όχι να το ξέρει η φίλη μου η Κατερίνα. Η κουμπάρα μου και η μάνα μου. Και ο έρμος να κοιμάται τον ύπνο του δικαίου και να μην ξέρει τι του γίνεται. Επίσης συμβαίνει πάρα πολύ συχνά αυτό. Θα το ξέρουν όλοι οι άλλοι εκτός από τον ενδιαφερόμενο, ότι έχουμε πρόβλημα. Και φυσικά να υπάρχει και λίγο θαυμασμός. Γιατί όταν χάνεται ο θαυμασμός, τότε ο άλλος πέφτει στα μάτια μας. Και πάβουμε να τον σεβόμαστε. Ο σεβασμός για μένα είναι πρωταρχικό στοιχείο και χαρακτηριστικό στην σχέση, σε όλες τις σχέσεις και στην επικοινωνία μας. Θα έρθει πάλι μετά λίγο στο σεβασμό. Επειδή όμως δεν έχουμε εκπαιδευτεί να καταλαβαίνουμε τις ανάγκες μας και επειδή φοβόμαστε να τις εκφράσουμε, συνήθως τις μεταμφιέζουμε πίσω από την κριτική που θα κάνουμε, την άρνησή μας να συνεργαστούμε, πήγαινε μόνος σου, εγώ δεν έρχομαι, την επιθετικότητα με το να είμαστε το δάχτυλο και το χέρι, με τα κηρύγματα και με τις υποδείξεις, με σπασμωδικές αντιδράσεις και με νευρικές κινήσεις, με το παράπονό μας ή και με την απομόνωσή μας. Αυτοί είναι οι χαρακτηριστικοί τρόποι για να δείξουμε ότι δεν επικοινωνούμε καλά. Αυτά θα μας τυπήσουν καμπανάκι. Και όλα αυτά είναι κάτω από την ομπρέλα του εγωισμού. Συμφωνούμε? Έτσι. Θέλω να σας πω λίγα πράγματα. Να ρωτήσω λίγο κάτι. Όπως θα παρουσιάσετε, δεν είναι μόνο εγωισμός και καημένος θυμός φαίνεται. Από πού πηγάζει όμως? Ορίστε. Από πού πηγάζει? Γιατί δηλαδή πρέπει να είναι ο θυμός από έλλειψη ικανότητας έκφρασης της ανάγκης. Ουσιαστικά θεωρώ το ίδιο το άτομο υστερεί στο ότι δεν εκφράζει τις ανάγκες. Ναι, αλλά δηλαδή αυτό... η ειλικρίνεια δεν είναι πάντα εγωιστικό. Θα διαφωνήσω. Νομίζω ότι αυτή είναι η πηγή του. Δηλαδή είναι εγωισμός αν το άτομο αισθάνεται ελληματικό. Αυτό είναι εγωισμός. Όχι, στο πώς θα το εκφράσει. Ναι, η ελληματικότητα Ναι. δεν το κάνει, αναστέλει τον αυθορμητισμό να εκφράσει την ανάγκη του. Αυτό είναι μια άλλη κατηγορία όμως. Νομίζω ότι είναι μια μορφή, Ναι. μια έκφραση όμως. Θα μπορούσε να είναι, αλλά κάτω από την ομπρέλα του εγωισμού χωράει και η μία έκφραση της ανάγκης. Εγώ το παίρνω από άλλη όμως. Το καταλαβαίνω. Το κατάλαβα, ναι. Ναι. Να σας πω λοιπόν λίγη θεωρία που δεν θα εμβαθύνω πολύ, γιατί θέλω να το προσπεράσουμε σχετικά γρήγορα, να σας εξηγήσω ότι ό,τι βιώνουμε στην ενήλικη ζωή μας έχει μελετηθεί πια από... Υπάρχει συσχέτιση των παιδικών μας βιωμάτων με τις συσχετήσεις και τον τύπο του δεσμού που κάνουμε στην ενήλικη ζωή μας. Δηλαδή, υπήρχε ένα ερώτημα, το οποίο απάντησε πρώτος ο Bowlby, γιατί ο συναισθηματικός δεσμός με τους φροντιστές στην παιδική ηλικία, τη μητέρα, τον πατέρα ή τη γιαγιά, έχουν μία τέτοια επίδραση τόσο στην παιδική όσο και στην εφηβική ζωή μας, στην ενήλικη ζωή μας. Μετά από έρευνα, κατέληξε στο συμπέρασμα ότι η βασική αίσθηση ενός ατόμου για ασφάλεια, για αυτοεκτίμηση, για αξία και ευεξία, προέρχεται από την ποιότητα της σχέσης του με τους φροντιστές του στα πρώτα στάδια της ζωής του. Επιπλέον, λοιπόν, όταν ένα παιδί έχει γονείς στους οποίους δεν μπορεί να στηρίζεται ή με τους οποίους δεν δύναται να συνάγει μια ασφαλή σχέση, έναν ασφαλή δεσμό, η ανάπτυξη της προσωπικότητάς του αλλοιώνεται με τρόπους που τελικά μπορούν να οδηγήσουν σε συναισθηματικές διαταραχές, άγχους, κατάθλιψης, όσο και σε διαταραχές προσωπικότητας. Έτσι, κατέληξε σε 4 διαφορετικούς τύπους ανάμεσα σε αυτές τις δύο σχέσεις, του φροντιστή και του παιδιού. Ο πρώτος είναι ο ασφαλής τύπος, που έχει ένα σχήμα διαπροσωπικών σχέσεων που είναι τόσο θετικό για τον εαυτό, όσο και θετικό για τον άλλον. Αυτόν τον τύπο αναζητάμε. Ο ιδανικός τύπος λοιπόν, που θα μπορούσαμε να έχουμε είναι όταν το παιδί εκφράζει μια ανάγκη και οι γονείς είναι εκεί για να την καλύψουν. Τότε παίρνει το μήνυμα ότι εγώ είμαι ασφαλής. Σε περίπτωση που δεν συμβεί αυτό, τότε έχουμε τις άλλες κατηγορίες που θα δούμε στη συνέχεια. Και θα μου πει, γιατί αυτό αφορά εμένα σήμερα? Γιατί αυτό θα αναζητήσω και εγώ στην ενήλικη ζωή μου.
Εάν αυτή μου η ανάγκη δεν έχει καλυφθεί ως παιδί, ψάχνω να βρω έναν άνθρωπο που θα μου ικανοποιήσει αυτή τη βασική ανάγκη για ασφάλεια. Πόσο συνειδητό είναι όμως το τι ψάχνω και το τι είναι ο άλλος και το τι μπορεί να δώσει ο άλλος. Εδώ έρχεται αυτό που σας είπα προηγουμένως με την προσδοκία. Το τι περιμένω εγώ από τον άλλο. Τι θα ήθελα να είναι ο άλλος και πόσο εξειδανικευμένο τον έχω στο κεφάλι μου. Γιατί και το παιδί, αν το ρωτήσουμε, δεν έχει την εικόνα ότι η μαμά δεν ήταν εκεί για να καλύψει την ανάγκη. Αυτό έρχεται μετά, με τη διεργασία, με την επεξεργασία της πληροφορίας. Έχουμε λοιπόν τον άλλο τύπο που είναι ο αμφιθυμικός, που έχει την αρνητική εικόνα για τον εαυτό και μια θετική εικόνα για τους άλλους, δηλαδή εγώ που δεν κάνω κάτι καλά, εγώ πάντα υστερώ, εγώ δεν είμαι αρκετή, εγώ δεν είμαι αρκετός. Και αυτό το άτομο πολύ πιθανόν να το εκμεταλλευτούν συναισθηματικά στην ενήλικη ζωή του. Ο τύπος της αποφυγής, που ενέχει αρνητικά μοντέλα για τον εαυτό και για τους άλλους, που διακρίνονται σε δύο υποκατηγοριούλες, τον απορριπτικό και τον φοβικό. Τέλος, αυτός ο τύπος έχει αρνητική εικόνα και για τον εαυτό και για τον άλλο. Και αυτός είναι ο άνθρωπος που βλέπουμε πια να έχει κατάθλιψη στην ενήλικη ζωή του. Το μοντελάκι λοιπόν είναι κάπως έτσι, με τη θετική εικόνα και την αρνητική εικόνα για τον εαυτό και για τους άλλους. Ποια στοιχεία πρέπει να έχουμε εμείς τώρα για να μπορέσουμε να μπούμε σε μια σχέση και να είμαστε υγιείς και να είμαστε συνεννοήσιμοι και να μπορούμε να επικοινωνήσουμε σωστά και να προχωρήσει, να εξελιχθεί, να αναπτυχθεί, να ανθίσει αυτή η σχέση. Αυτό το για πάντα που είπα προηγουμένως, κρατήστε το, γιατί είναι αυτό που πρέπει να έχουμε στο μυαλό μας όταν έχουμε ένα λουλούδι. Ναι, άμα το φυτέψουμε, θα το δούμε για 2-4 μέρες. Εάν δεν το ποτίσουμε, εάν δεν το σκαλίσουμε, εάν δεν το ρίξουμε το λιπασματάκι, εάν δεν βγάλουμε τα ζυζάνια από γύρω-γύρω, γενικώς να έχουμε μία φροντίδα πάνω σε αυτό, δεν θα ανθίσει. Εγώ εχθές ασχολήθηκα με τις ορχιδέες μου και τώρα είδα μια κυρία εδώ απέναντι που έχει ένα μαγαζί που έχει ορχιδέες, δεν ξέρω, είναι ανάμεσά μας. Όχι, που δεν τις έχει φροντίσει πολύ καλά και λέω, α, πιάνουν κλαδηματάκι και τέτοια. Άρα θέλει νιάξιμο, θέλει φροντίδα. Έτσι είναι η σχέση. Δεν γνώρισα τον Χρήστο πριν από 35 χρόνια και δεν. Μην κουνάς το κεφάλι. Σε παρακαλώ, μην κάνεις σαποτάζ. Και όπως ήμασταν πριν από 35 χρόνια, είμαστε και σήμερα. Καταρχήν έχουμε βάλει από 25 κιλά ο καθένας. Για αρχή. Πέραν όλων των άλλων. Περάσαμε πάρα πολλές δυσκολίες και πάρα πολλά προβλήματα και πάρα πολλά θέματα. Μα άμα τα αντιμετωπίζαμε όπως τα αντιμετωπίσαμε τότε, δεν υπήρχε περίπτωση να είμαστε και σήμερα μαζί και να φτάσουμε μέχρι την ελασσόνα. Η αυτοεκτίμηση λοιπόν είναι το πρώτο κομμάτι. Τι σημαίνει αυτοεκτίμηση? Δεν είναι το καβαλά, το καλά μου και πάω. Πρέπει να εκτιμώ όμως τον εαυτό μου, να μπορώ να γνωρίζω το τι είμαι. Να ξέρω. Αυτό το κάνω καλά. Αυτό δεν το κάνω καλά. Εδώ υστερώ. Αυτό μπορώ. Αυτό δεν το μπορώ. Άρα η αυτοεκτίμηση δεν είναι μόνο είμαστε αίροι, είμαι φοβερός, είμαι τρομερός. Μια άλλη λέξη χρησιμοποιούν συνήθως οι άντρες. Η αναγνώριση της αξίας του εαυτού αλλά και του άλλου. Ένας σύντροφος παραμελημένος θα αναζητήσει τη φροντίδα και το ενδιαφέρον και τότε θα ξεκινήσει η ζήλια. Γιατί αν δεν με φροντίσεις εσύ, εγώ έχω ανάγκη τη φροντίδα. Και μάντεψε κάποιος άλλος εκεί έξω μπορεί να μου την προσφέρει. Πώς φέρει αυτή τη φροντίδα? Μα γιατί να αναζητήσω τη φροντίδα κάπου αλλού, αφού εσένα έχω επιλέξει. Εσύ είσαι ο άνθρωπός μου. Ο ασφαλής δεσμός που λέγαμε πριν. Για να μπορέσουμε να παρέχουμε ασφαλή δεσμό, θα το αισθανθεί ο σύντροφός μας, θα το αισθανθούν αργότερα και τα παιδιά μας. Και αυτό φαίνεται από τις αγκαλιές, φαίνεται από τα χάδια, μέχρι τη σιγουριά του βασίσου πάνω. Μπορούμε να το πούμε αυτό? Και την αγάπη. Γιατί αν δεν μπορέσω να αγαπήσω, δεν θα μπορέσω και να αγαπηθώ. Θέλω και τα δύο. Και να μου δώσεις και να πάρω. Και γιατί έρχεται ο εγωισμός εδώ, με όλα αυτά που λέγαμε προηγουμένως? Γιατί τις περισσότερες φορές υποβόσκει. Γιατί το έχουμε αυτό μέσα μας. Υπάρχει στην άκρη του μυαλού και το τιτιβίζει. Μπορεί όμως να έρθει και από κάποιον άλλον, έναν φίλο, μια φίλη, έναν γονιό, έναν κουμπάρο, που έχουν την καλή πρόθεση.
Και στην ουσία, αυτό που νιώθουμε είναι ότι πρέπει να βρω το δίκιο μου. Άρα θα τσακωθώ μαζί σου, γιατί θέλω το δίκιο μου. Γιατί εσύ δεν μου το δίνεις, δεν το καταλαβαίνεις. Ποια λάθη κάνουμε? Το να δουλεύουμε πολύ είναι ομολογουμένος ο πρώτος κανόνας. Ο ένας να είναι εδώ, ο άλλος να είναι εκεί. Το δεύτερο είναι ότι επικεντρωνόμαστε στα παιδιά μας και χάνουμε τον σύντροφο. Τα παιδιά δεν αντικαθιστούν τον σύντροφο. Ούτε φέρνουμε παιδιά στον κόσμο επειδή έχουμε προβλήματα ως σχέση. Δεν θα έχει κανένα πρόβλημα το παιδί. Θα δημιουργηθούν ακόμα περισσότερα. Άρα, η συντροφική σχέση πρέπει να παραμείνει συντροφική σχέση και μετά τα παιδιά. Και μετά όποια προβλήματα υπάρχουν. Συχνά έχουμε και την ανάμειξη των γονέων. Που μου είπε, που σου είπε, που έκανε, που δεν έκανε, που πας εκεί, που δεν πας εκεί. Πάρα πολύ ωραία. Βάζουμε μπροστά το δικό μας θέλω. Μα εγώ θέλω αυτό, εγώ θέλω αυτό. Ωραία, μπες λίγο και στη θέση του άλλου, γιατί δεν μπορεί να την καλύψει αυτή την ανάγκη. Πόσο υπερβατικό ακούγεται αυτό. Ωραία, όλοι μας έχουμε το θέλω μας. Αλλά μπορώ να καταλάβω και το δικό σου. Αν δεν μπορώ να το κάνω, έχουμε ένα πρόβλημα. Πρέπει να βρούμε τρόπο να το λύσουμε. Η ζήλια που λέγαμε προηγουμένως, όταν έχουμε μία απόλυτη σχέση εξάρτηση με τον σύντροφό μας, σε συνδυασμό με τη χαμηλή αυτοεκτίμηση, τότε χάνουμε τον έλεγχο. Και το ενδιαφέρον σε κάποιον άλλον, μπορούμε να το αναστήσουμε σε έναν άλλον σύντροφο δηλαδή, που είναι ένα 17% των χωρισμών, είναι αυτή η αιτία. Το ότι ψάχνουμε κάπου αλλού να βρούμε αυτό που χάσαμε μέσα στη σχέση. Τα οικονομικά προβλήματα. Πάρα πολύ τσακωμοί για τα οικονομικά. Τα λεφτά μου, τα λεφτά σου, δεν έχουμε κοινό ταμείο, τι έκανες με αυτό, τι έκανα με εκείνο. Κοινές αποφάσεις, γιατί πήγες και πήρες αυτή την απόφαση χωρίς να το συζητήσουμε μαζί. Να βρεθεί τρόπος να το επικοινωνήσουμε. Διαφορετικές αντιλήψεις για θέματα που δεν τα είχαμε συζητήσει πριν. Και όταν προκύπτουν, δεν έχουμε τη διάθεση να κάτσουμε να τα συζητήσουμε. Αλλά δεν είχαμε μπει στη διαδικασία πριν, σαν ζευγάρι, να πούμε τι γνώμη έχεις γι' αυτό, εσύ τι θα ήθελες τα παιδιά να μείνουμε με τη γιαγιά, θα ήθελες να μείνουμε στη Λάρισα, θα ήθελες να μείνουμε στο χωριό, μια χαρά δεν είμαστε εδώ, τι δουλειά θα ήθελες να κάνω, θα ήθελες να δουλεύω, δεν θέλεις να δουλεύω, εγώ θέλω να δουλεύω. Δηλαδή δεν γίνονται συζητήσεις. Και μετά αυτές οι μη συζητήσεις φέρνουν τσακωμούς και φέρνουν και χωρισμούς. Άρα πρέπει να το πιάσουμε από την αρχή όλο αυτό το κομμάτι της επικοινωνίας. Και από την εξυντανίκευση του συντρόφου, ότι από το γελάκι που λέμε πριν το τέλος, φτάνουμε στην απομυθοποίησή του. Και καθόμαστε και κοιταζόμαστε και δεν έχουμε τι να πούμε. Οπότε ένας θα πάρει το ένα και το άλλο θα πάρει το άλλο, ο ένας θα πάει με τους φίλους και ο άλλος θα πάει με τις φιλάδες και τελειώσαμε. Και όταν διαφωνούμε, τι κάνουμε? Πώς τσακωνόμαστε? Ένα βασικό είναι να σκεφτόμαστε αιμονικά όμως, πράγματα που μας είπε ή που έκανε, και έκανε αυτό και έκανε εκείνο και έκανε τ' άλλο και έκανε τ' άλλο, ή που δεν είπε, που δεν έκανε αυτό, που δεν έκανε εκείνο, που δεν έκανε τ' άλλο. Συμφωνούμε. Είναι σημαντικό να διαχωρίσουμε την αντίληψή μας σε σχέση με την επικοινωνία. Δηλαδή, μπορεί να μην έχουμε αντιληφθεί το ίδιο πράγμα. Ένα πράγμα να το επικοινωνήσουμε, δηλαδή, αυτό είναι, τι είναι ένα μικρόφωνο. Ωραία, το βλέπεις και εσύ για ένα μικρόφωνο, πάρα πολύ. Πώς το νιώθεις ότι έγινε αυτό, έγινε έτσι. Πάρα πολύ ωραία. Εγώ δεν το βλέπω έτσι. Εγώ βλέπω ότι είναι ένα κλειστό μικρόφωνο. Ναι, αλλά δεν είναι πατημένο το κουμπάκι. Άρα πρέπει να μιλήσουμε για το ίδιο πράγμα. Συχνά δεν μιλάμε για τα ίδια πράγματα. Και οι καυγάδες, ο ένας λέει άλλη ιστορία, ο άλλος λέει άλλη ιστορία. Και αυτό γίνεται και στα γραφεία των συμβούλων ψυχικής υγείας και ψυχολόγων, όταν έρχεται τα ζευγάρια. Λέω, πού ήρθε αυτό? Δεν είχα καταλάβει κάτι τέτοιο. Μα αφού σου το λέω, μα δεν μου λες αυτό. Γιατί άλλοι κόσμοι. Συχνά ξεσπάμε σε φωνές, χάνοντας το δίκαιο μας. Δεν υπάρχει λόγος να υψώνουμε τη φωνή μας. Ας πούμε αυτό που θέλουμε με κανονική φωνή, χωρίς να οδειάζουμε. Γινόμαστε κακοποιητικοί, είτε σωματικά είτε λεκτικά. Μερικές φορές η λεκτική κακοποίηση είναι πολύ χειρότερη από τη σωματική. Και κυρίως ρίχνουμε την ευθύνη στον άλλον για όλα τα προβλήματα. Κακή επικοινωνία σημαίνει να μεγαλώνουμε και αντί να μεγαλώνουμε μαζί, να μεγαλώνουμε παράλληλα. Είναι πολύ όμορφο να μπορούμε να κάνουμε πράγματα μαζί. Συχνά τα ερωτευμένα ζευγάρια και τα ζευγάρια που έχουν διάρκεια στον χρόνο λένε πως ο σύντροφός τους είναι ο καλύτερος φίλος τους. Δηλαδή, το πρώτο πράγμα που θα σκεφτώ αν γίνει κάτι στη ζωή μου θα είναι να πάρω τον σύντροφό μου. Και όχι τη μάνα μου, τη φίλη μου, την κουμπάρα μου. Να το μοιραστώ με τον δικό μου άνθρωπο.
Ας δούμε ένα παραδειγματάκι τώρα. Η Μαρία έχει ένα παράπονο. Καλά κάνει. Κάτι δεν έχει κάνει καλά ο Γιάννης. Του το λέει. Ο Γιάννης τι κάνει? Την αγνοεί. Σύνδεση με Κάιρο. Τίποτα. Ο Γιάννης τίποτα. Η Μαρία μετά από λίγο ξαναλέει το παράπονο. Ο Γιάννης θα τα πάρει και κρανίο, θα θυμώσει. Η Μαρία θα φύγει. Θα αποσυρθεί. Η επόμενη φορά που θα υπάρχει παράπονο θα είναι ακόμα πιο έντονο. Και εκεί θα έρθει η σύγκρουση. Τι είχαμε εδώ? Είχαμε μία επικοινωνία, έναν πομπό δηλαδή που έδωσε το μήνυμα, και ο δέκτης τι έκανε? Τίποτα. Εντάξει. Γιατί? Γιατί δεν κατάλαβα ότι αυτό ήταν σημαντικό? Γιατί δεν τον ενδιέφερε? Γιατί έτσι κάνει η Μαρία, πάντα έχει παράπονα? Μπορούμε να βρούμε πάρα πολλούς λόγους γιατί ο Γιάννης είχε αυτή τη συμπεριφορά απέναντι στη Μαρία. Μπορούμε να το δικαιολογήσουμε. Ας δικαιολογήσουμε λίγο τον Γιάννη τώρα. Τι έκανε καλά ο Γιάννης και δεν έκανε καλά η Μαρία? Έτσι είναι ο Γιάννης. Αυτός είναι ο Γιάννης. Αυτή μου άρεσε πάρα πολύ η απάντηση. Και ξέρετε τι γίνεται? Ο Γιάννης είναι ένα μπουκάλι νερό. Εάν εγώ νόμιζα ότι είχα ένα μπουκάλι σαμπάνια, έχω πρόβλημα. Γιατί πήρα το μπουκαλάκι το νερό. Δεν πήρα το μπουκαλάκι τη σαμπάνια. Ο Γιάννης. Ποιος το έχει το πρόβλημα, ο Γιάννης? Για η Μαρία το έχει το πρόβλημα. Κοπελιάς, ας το καταλάβεις. Γιατί διάλεξε το νεράκι. Αυτό είχε στο ράφι, δεν μου ήρθε τίποτα άλλο. Πήγα στο σούπερ μάρκετ και δεν είχε. Λοιπόν, αυτή είναι η απομυθοποίηση που λέγαμε προηγουμένως. Στο μυαλό μας το έχουμε φτιάξει λίγο αλλιώς και μετά η πραγματικότητα είναι λίγο διαφορετική. Ο Γιάννης μπορεί να γίνει σαμπάνια. Μάντεψε, όχι. Η Μαρία όμως μπορεί να ξεδιψάσει με το νερό και με τη σαμπάνια. Μπορεί. Εκείνος είναι ο συμβιβασμός που θα κάνει. Θα πει, εντάξει. Καλό είναι και αυτό. Να μην με κατακρίνει η κοινωνία, να μην μείνω καιροτοκόρη, να κάνω και 2 παιδιά. Εντάξει. Δεν θα πιω σαμπάνια, θα πιω νεράκι. Ναι, να το ξέρει όμως. Άμα δεν το ξέρει, έχει πρόβλημα και η Μαρία. Εντάξει. Πώς συνειδητοποιούμε λοιπόν τα πράγματα? Δεν μπορούμε να έχουμε άλλη προσδοκία και άλλο να μας βγαίνει στην πορεία. Το είδαμε αυτό, εκεί ήταν. Πάει κάθε Κυριακή στο γήπεδο. Από πότε? Από τα 16. Δηλαδή όταν το γνώρισες, πήγαινε. Ναι. Και γιατί τώρα σε ενοχλεί? Γιατί τώρα έχουμε οικογένεια, έχουμε παιδιά. Του το έχεις πει ότι αυτό θα το κόψεις? Όχι. Σου είχε πει ότι θα το κόψεις? Όχι. Τότε γιατί την έχεις αυτή την απέτηση? Δουλεύει με τον πατέρα του και τον κοροϊδεύουν στα λεφτά. Τον ρίχνουνε. Μια ζωή, θύμα. Όταν τον γνώρισες, δουλεύει με τον πατέρα του, ναι. Ήταν έτσι? Ναι. Και γιατί τον παντρεύτηκε? Σου είπα ότι θα φύγει? Όχι. Τότε γιατί σε ενοχλεί τώρα αυτό? Εκείνο τον ενοχλεί? Όχι. Άρα ποιος το έχει το πρόβλημα? Δηλαδή ορισμένα πράγματα. Οι άντρες τι παράπονα έχουν όπως για τις γυναίκες? Θα γυρίσουμε, θα έχουμε. Γιατί συνήθως αναφέρεστε στα παράπονα που έχουν οι άντρες με τα γυναίκες. Όχι, όχι, λέω στα παράπονα που έχουν οι γυναίκες από τους άντρες. Θα έρθει η ώρα μας, μισό λεπτό. Οι γυναίκες παραπονούνται και άντρες. Οι άντρες λοιπόν, η απάντηση. Παράδειγμα έτσι και από την εμπειρία σας. Ναι, ναι. Οι άντρες λοιπόν, συνήθως, όταν έρχεται η ώρα του καυγά, τι θα κάνουν? Θα κοιτάξουν να δώσουν μια συμβουλή. Μπορεί και να ειρωνευτούν. Θα κοιτάξουν να αλλάξουν το θέμα. Ή θα παραμείνουν σιωπηλοί όταν θα προκύψει σύγκρουση. Είναι χαρακτηριστικά αυτά τώρα των ανδρών. Επικεντρώνονται στο πώς θα λυθεί το πρόβλημα. Και όχι στις αιτίες που το προκάλεσε. Τι θα κάνουμε τώρα? Τι θέλεις τώρα αυτό? Εντάξει, θα κάνουμε αυτό, τελειώνουμε. Δεν αναρωτιόνται γιατί. Και συνήθως προσπαθούν να αποφύγουν τη σύγκρουση, αλλά όταν προκύψει θέμα πρέπει να έχουν και τον τελευταίο λόγο. Πάντα. Οι γυναίκες από την άλλη μεριά, κάθε καυγά τα βρίσκουν σαν μια ευκαιρία να διεκδικήσουν και κάτι περισσότερο. Να βάλουν όρια, να πούν και άλλα προηγούμενα που έχουν γίνει και τότε εκείνο και τότε τ' άλλο και τότε τ' άλλο. Έτσι. Και να πούν κυρίως πως κανένας δεν με καταλαβαίνει. Αυτή είναι η γυναικεία ατάκα. Επικεντρώνονται στους λόγους που δημιουργήθηκε το πρόβλημα και όχι στο πώς θα το λύσουμε. Γιατί εγώ δεν θέλω να ξαναγίνει. Εγώ θέλω να μην ξαναγίνει. Εγώ θέλω να μην ξαναγίνει. Και αυτό είναι το πρόβλημα. Γιατί δεν μπορούμε να λύσουμε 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 το πρόβλημα. Γιατί δεν μπορούμε να
Εσύ μου λες πώς θα το λύσουμε τώρα, αλλά εγώ θέλω να σου εξηγήσω γιατί έγινε. Και θεωρούν πως τα συναισθήματά του δεν μπορούν να αξιολογηθούν από τον σύντροφό του. Και εδώ έχουμε ένα παιχνίδι ρόλων και εξουσίας. Συμβαίνει πάρα πολύ συχνά αυτό. Και αν κάνετε λίγο πίσω, και δεν μπορείτε να το δείτε στις δικές σας σχέσεις, μπορείτε να το δείτε στις σχέσεις των άλλων. Μπορείτε, έχετε ένα ζευγάρι τώρα μπροστά σας που λειτουργούν κάπως έτσι. Και εμείς κάπως έτσι λειτουργούμε. Δηλαδή, όλα τα ζευγάρια κάπως έτσι λειτουργούν. Άρα, τι πρέπει να μας ανησυχήσει, ποια είναι αυτά τα σημάδια που θα μας ανησυχήσουν. Πρώτα απ' όλα η κριτική. Δηλαδή, το είσαι έτσι, δεν κάνεις αυτό, μια επίθεση λοιπόν χωρίς σεβασμό, όταν μας κριτικάρει ο άλλος, αυτός είναι ένας πολύ κακός τρόπος να μαλώνουμε, να διαφωνούμε. Η κριτική. Γιατί αυτό περνάει και στα παιδιά μας. Τα παιδιά βλέπουν αυτή την κριτική. Το πώς φέρομαστε εμείς ο ένας τον άλλο. Και μετά θα αναπαράγουν το ίδιο μοντέλο. Οι προσβολές, το να μας προσβάλλει, να γινόμαστε προσβλητικοί με τα συναισθήματά του και με τις συμπεριφορές του. Η άμυνα, όταν έχουμε μια αμυντική στάση απέναντι σε αυτό και νιώθουμε τα θύματα, αρνούμαστε την ευθύνη, διαφωνούμε έντονα. Και η απόσυρση. Όταν ο ένας μιλάει, ο άλλος και φεύγει. Και ξαφνικά μιλάει στον τοίχο, στην πόρτα. Η περιφρόνηση. Ο θυμός που προκύπτει κατά τη διάρκεια της μιας αποτυχίας να επικοινωνήσουμε, σωστά τη σκέψη και τη επιθυμία μας, πολλές φορές μας κάνει να ξεχάσουμε τι μας έκανε και ερωτευτήκαμε. Τι μας έκανε αυτός ο άνθρωπος να είναι η επιλογή μας. Μας κατακλείζει λοιπόν με όλα τα αρνητικά και χάνουμε μηδενίζουμε τη σχέση. Χάνεται η ουσία της σχέσης μας. Η περιφρόνηση λοιπόν εκφράζεται διαλεκτικά μέσω του επιθετικού χιούμορ. Πάρα πολύ προσεκτικοί εμείς οι ψυχολόγοι είμαστε με το χιουμοράκι που χρησιμοποιούν τα ζευγάρια. Τα πιο σοβαρά πράγματα λέγονται σαν αστιάκι. Όταν θέλεις να πικάρεις κάποιον και δεν θες να το κάνεις ευθέως, το κάνεις με χιούμορ. Και είναι πάρα πολύ λειτουργικό. Οι εκφράσεις του προσώπου, το μη λεκτικό και μέσω της επιβλητικής στάσης του σώματος. Και έρχεται η βασική ερώτηση. Μπορούμε να αλλάξουμε? Ωραία τα λέμε. Αλλάζει? Φυσικά και μπορούμε να αλλάξουμε. Πώς επικοινωνούμε λοιπόν καλύτερα? Καλύτερη επικοινωνία δεν συνεπάγεται απαραίτητα και συμφωνία. Το ότι θα κάτσουμε στο ίδιο τραπέζι και θα πει ο καθένας τις απόψεις του δεν σημαίνει ότι θα συμφωνήσουμε. Άρα θα έχω εκφράσει την ανάγκη μου, θα έχω εκφράσει το θέλω μου, θα έχω εκφράσει το παράπονό μου και κυρίως θα έχω ακούσει. Τι έχεις να μου πεις εσύ? Δεν είναι ένας αγώνας δύναμης. Δεν είναι ποιος θα υπερισχύσει. Είναι σημαντικό να γίνουμε πολύ καλοί ακροατές. Να ακούσουμε αυτό που έχει να μας πει ο άλλος, χωρίς να μιλήσουμε. Αυτό είναι challenge, η πρόκληση για την επόμενη φορά. Που θα κάνει ο άλλος το παράπονο του, θα τον ακούσουμε χωρίς να μιλήσουμε. Όχι θα τον έχουμε δικαιωμένο με αυτό που λέγαμε προηγουμένως. Δεν με ενδιαφέρει αυτό που λες. Αλλά θα καταλάβω τι μου λες από τη δική σου μεριά. Θα έρθω στη δική σου θέση και θα μπω στα παπουτσάκια σου να δω πώς το εννοείς αυτό που λες τώρα. Και για να το κάνω αυτό, πρέπει να είμαι ολόκληρος έτσι. Δηλαδή και οι εκφράσεις του προσώπου και ο τόνος της φωνής μου θα πρέπει να λέει το ίδιο πράγμα, ότι είμαι μαζί σου. Όχι. Ναι, λέγε τώρα. Ναι, εντάξει, ναι. Αυτό αμέσως είναι άλλο μήνυμα. Δεν τον ακούω. Και αφού κατανοήσουμε το πρόβλημα, πρέπει μαζί να βρούμε τρόπους που μπορεί να λυθεί. Γιατί μπορεί να μην είναι η δική μου άποψη σωστή. Μπορεί όμως μαζί κουβεντιάζοντας να πούμε, σκέφτομαι αυτό. Εσύ τι σκέφτεσαι? Όχι, μπορεί να γίνει και τ' άλλο. Ναι, μήπως όμως θα μπορούσε να γίνει και αυτό? Εάν μιλήσουμε, θα βρούμε και άλλους τρόπους. Δεν θα είναι μόνο ο δικός μου και ο δικός σου. Κουβεντιάζουμε λοιπόν με ηρεμία για το τι μπορεί να γίνει. Και φυσικά λαμβάνοντας υπόψη το φύλλο και τη σημασία δεν έχει το τι επικοινωνούμε, αλλά το πώς θα το επικοινωνήσουμε. Ευτυχισμένους γάμους μπορούμε να έχουμε? Βέβαια μπορούμε να έχουμε. Και τους βλέπουμε να υπάρχουν. Είναι οι γάμοι που βασίζονται στην εμπιστοσύνη, στους γάμους που μπορούμε να καταλάβουμε την ανάγκη του άλλου, που υπάρχει αγάπη, που υπάρχει σεβασμός, που πάνω απ' όλα θα βάλω το τέλει μου, που έχουμε ένα κοινό όνειρο, ένα κοινό στόχο, που μέσα σε αυτό μπορούμε και φροντίζουμε και τον εαυτό μας, λέμε αυτό που σκεφτόμαστε και το επικοινωνούμε, άρα
Άρα είμαστε ανοιχτοί, ειλικρινείς και η επικοινωνία μας βασίζεται ακριβώς σε αυτά τα στοιχεία. Ξαναέρχομαι με το 70-30. Αρχικά με το να πούμε λοιπόν τον άλλον το τι μας λέει και τι κρύβεται πίσω από αυτό που μας λέει, και η επικοινωνία είναι 70 να ακούω και 30 να μιλάω. Αν μπορέσουμε να μπούμε στη θέση του και να καταλάβουμε τι μας λέει. Ας πούμε, η πιο αστεία φράση που μπορούμε να πούμε σε έναν άνθρωπο που γυρίζει από τη δουλειά του. Ξανασηκώνω. Ξαναβάζω χέρι στη μέση. Άργησες. Τι κρύβει αυτό το άργησες? Αυτό το άργησες κρύβει. Δεν ήσουν εδώ που σε χρειαζόμουν. Δεν κάλυψες την ανάγκη. Άλλη μια φορά που ήρθες καθυστερημένος. Έλεος πια πότε θα πάρεις τα παιδιά από το σχολείο. Έχω βαρεθεί να το λέω συνέχεια αυτό το πράγμα. Με κούρασες με αυτή σου την αδιαφορία για το πότε θα έρθεις. Η βέβαια, η φίλη σου είναι προτεραιότητα και το να πας να πεις τα τσιπουράκια σου. Πόσα πράγματα μπορεί να κρύβει ένα άργησες? Ας μην το πούμε το άργησες. Και τι να πούμε, να το κλείσουμε την πόρτα κατευθείαν το μύρτε. Πώς μπορούμε να το πούμε διαφορετικά το άργησες? Καλώς ήρθες αγάπη μου, πόσο χαίρομαι που επιτέλους μαζεύτηκες σπίτι σου. Καλώς τον, επιτέλους. Άντε, άσο το επιτέλους. Άλλο. Βρήκε στον δρόμο. Τον βρήκε στον δρόμο. Μάλιστα. Εγώ δεν μπορώ να ανοίξω την πελακή. Άλλο. Θυμήθηκες ότι έχεις σπίτι. Θυμήθηκες ότι έχεις σπίτι. Τα έχουμε ακούσει αυτά, και από τις μανάδες μας τα έχουμε ακούσει αυτά. Μπορούμε να μην πούμε τίποτα, να μπει μέσα, να αποσυμφορηθεί όλη η κατάσταση και μετά σιγά σιγά να αρχίσουμε. Και σιγά σιγά να αρχίσουμε να χώνουμε. Και μόλις κάτσει να φάει, μόλις αρχίσει να Με την πρώτη κουταλιά. να γίνει το θαύμα. Βέβαια. Και το φαγητό στο τραπέζι έτοιμο στρωμένο να σε περιμένει άρχοντα. Λοιπόν, εντάξει, είναι καθημερινά πράγματα αυτά. Αυτό το άρχισες, είναι καθημερινό. Είναι καθημερινό. Και βλέπετε πώς ένα απλό παράδειγμα μπορεί να γίνει οικείο σε όλους μας. Γιατί όλοι έχουμε περάσει τέτοια πράγματα, έτσι, που θέλαμε να πούμε άλλα πράγματα και αντί να πούμε αυτά τα άλλα πράγματα είπαμε μια κουβέντα τέτοιου τύπου. Ωραία. Εμένα με ενοχλεί που αργεί ο Χρήστος. Ο Χρήστος καταρχήν δεν φοράει ρολόι. 7 του έχω αγοράσει. Θα φοράω εγώ πια. Λοιπόν... Θα μένα δεν πήγε. Αμένα, τελείως. Εμένα δεν πήγε. Θα έρθω. Πού είσαι, Χρήστο? Στην Κατεχάκη. Όταν λέω Χρήστο στην Κατεχάκη, εννοεί ότι είναι στην αρχή της Κατεχάκη. Δεν εννοεί ότι τελειώνει. Σε πόση ώρα θα είσαι εδώ? Εύχομαι. Στη γωνία. Να κατέβω? Όχι, μην κατέβεις ακόμα, θα σε πάρω. Τέτοια πράγματα. Λοιπόν, αυτό το άργησες, λοιπόν, το πώς τι θέλω να πω και τι κρύβεται πίσω από αυτό, είναι το παράπονο. Το εγώ θα ήθελα άλλα πράγματα να έχουν συμβεί και δεν έχουν συμβεί. Μου κάει όμως, έτσι. Δεν είναι σαμπάνια. Αργεί. Δεν φοράει ρολόι. Τελειώσαμε. Πάρε απόφαση, κοπελιά. Τι θέλεις? Και το λες συνέχεια, να είναι στην ώρα του. Αφού ξέρεις ότι δεν θα είναι. Τι έχεις βρει λοιπόν να λες? Ότι έχουμε 7 η ώρα ραντεβού. Όχι. 6.30 έχουμε ραντεβού. 6. Πάει πιο πριν. Πας και. Πείτε μου. Το θέμα είναι ότι αν δεν συνειδητοποιήσεις ότι βγάλουμε νερό στην αρχή. Στην αρχή δεν το ξέρεις. Στην αρχή δεν ψάς απλά. Και λες κάτι να μην ξεδιψάσει. Ναι. Και στην πορεία μετά το καταλάβεις. Πορεύεσαι. Μετά πορεύεσαι. Λες, έλα εδώ καλό, να σε αναβαθμίσουμε, να σου κάνουμε ένα upgrade. Πώς μπορούμε να σε αναβαθμίσουμε? Υπάρχει συμβιβασμό στις προτείνετε? Δεν υπάρχει συμβιβασμό. Όχι, εγώ δεν είμαι. Είδατε πουθενά τη λέξη συμβιβασμό εδώ? Δεν θα την βρείτε σε καμία διαφάνεια. Αυτός είναι, πρέπει να συμβιβαστώ. Όχι, όχι, δεν θα συμβιβαστώ. Θα το επικοινωνήσω. Θα πω τι θέλω εγώ, θα μου πεις τι θέλεις εσύ. Θα πω τι αντέχω εγώ, θα μου πεις τι αντέχεις εσύ και θα δούμε πού μπορούμε να το πάμε αυτό. Μα εσείς λέτε τη συνέχεια, κατεβαίνει. Αυτή η Κατεχάκη κατεβαίνει μόνιμος. Δεν λέω πια που είσαι και ποιος θα έρθεις. Όχι, έχω αποδεχτεί ότι είναι αυτό. Αποδεκτεί, όχι συμβιβαστεί. Δεν έχω την προσδοκία ότι θα αλλάξει. Ο συμβιβασμός και όλο αυτό έχει μια προσδοκία ότι κάτι άλλο θα αλλάξει. Και εκεί μας τρώει το παράπονο.
Ότι άρχισες εχθές να μην πάρεις τα παιδιά από τη δουλειά, άρχισες προχθές να κάνεις αυτό, άρχισες σήμερα, και εγώ τώρα έχω μια προσδοκία ότι εσύ θα πάψεις να το κάνεις αυτό. Γιατί? Αν δεν θέλει εκείνος να αλλάξει, να το κάνει διαφορετικά, να πηγαίνει να παίρνει το φαΐ από τη μαμά της, γιατί δεν ξέρει να μαγειρεύει, και της το λέω μία ότι εγώ αγάπη μου, ξέρεις, θα να μαγειρεύουμε σπίτι μας, δεν θέλω να φέρεις το φαΐ από τη μάνα σου. Πηγαίνετε 1, 2, 3, 33. Δεν θα αλλάξει. Θα συνεχίσει να παίρνει το φαΐ από τη μάνα της. Πρέπει και εκείνη να θέλει να φτιάξει το φαΐ και να μπούμε στη διαδικασία αυτή. Αν δεν θέλει ο ένας από τους δύο, δεν υπάρχει δρόμος. Άρα μιλάμε για μία σχέση, όχι πάμε παράλληλα. Πάμε μαζί. Αυτό θέλω να σας δώσω να καταλάβετε. Ότι αν ο ένας είναι έτσι και ο άλλος είναι έτσι, δεν θα συναντηθούμε. Και για να είμαστε σε ένα γάμο θέλουμε να συναντηθούμε. Θέλουμε να συγχωρευτούμε, θέλουμε να το πάμε μαζί. Εάν εγώ θέλω το βράδυ να πηγαίνω στο γήπεδο, ας πούμε, και εσύ δεν θέλεις να πηγαίνω στο γήπεδο, ωραία, δώσ' μου και την εναλλακτική, τι να κάνω. Με τι θέλεις να περνάμε καλά, με το να πάμε με τα παιδιά μας μία εβδομάδα. Πάρα πολύ ωραία. Να το κάνουμε, δεν μου το έχεις ζητήσει, απλά μου έχει πει να πηγαίνω στο γήπεδο. Δηλαδή να βρούμε τον τρόπο. Και να μπούμε στον κόσμο του άλλου. Ποια είναι αυτή του η ανάγκη. Και να πάρουμε λίγο κι εμείς την ευθύνη, γιατί συνήθως την ευθύνη τον λένε μόνο στον άλλο. Εγώ τι λάθος έκανα σε αυτό, εγώ πώς δεν το επικοινώνησα. Μήπως ήμουν από μένα αυτό το ερωτεύτηκα και δεν είχα πει τίποτα και τώρα μετά που φεύγει και αυτό το συννεφάκι, αρχίζω και τα βλέπω τα πράγματα και απλά δεν μου αρέσει. Ωραία, έχω και εγώ ευθύνη λοιπόν. Που δεν το είπα. Που δεν το εξέφρασα, που φοβήθηκα. Και αυτή την κουβέντα είχαμε και σήμερα. Και λέω ακριβώς αυτό το πράγμα για ένα γνωστό ζευγάρι. Ότι εάν από την αρχή δεν πεις τις προθέσεις σου και πας με τον άλλον με τα νερά του όπως θέλει εκείνος, μετά δεν περιμένεις ο άλλος να δεχτεί. Αφού έτσι μου είπες ότι είσαι OK, αυτό το λέω εγώ. Τώρα πώς μου γυρνάς αλλού. Αφού πάμε προς τα εδώ, δεν μπορούμε να γυρίσουμε τώρα να πάμε Κόρινθο. Έχουμε όλοι μας αυτή την ανάγκη του να αγαπηθούμε και το να νιώσουμε αυτή την ολοκλήρωση. Αλλά θέλουμε και να είμαστε ο εαυτός μας μέσα σε μια σχέση και να μπορούμε να έχουμε τα θέλω μας και να μην έχουμε παρασυρθεί από τον άλλον. Και προσοχή, οι σκέψεις και οι αντιδράσεις μας μερικές φορές δεν είναι δικές μας. Δηλαδή αυτό το άρχισες, το έλεγε η μάνα μου στον πατέρα μου. Εγώ τι θυμάμαι, την μαμά μου να φωνάζει εγώ στον παπά μου, άρχισες. Όταν την πρώτη φορά γύρισα και το είπα εγώ στον άντρα μου, λέω: Όπα, μπαίνει λοιπόν σε αυτό είναι της μάνας σου. Όπα. Εγώ πάντως όσο μεγαλώνω, θυμίζω τη μάνα μου. Ναι. Συμβαίνει. Λέμε τις ίδιες ατάκες. Και αν δεν είναι δικές μας, αν δεν είναι. Να τις ξεφορτωθούμε, να πάρουμε λίγο δικές μας. Μερικές τεχνικούλες τώρα. Το να τον αφήσουμε τον άλλον να πει αυτό που θέλει χωρίς να διακόψουμε. Δεν χρειάζεται να πεταγόμαστε συνεχώς. Αφήστε να ολοκληρώσει τη σκέψη. Το να τον κοιτάζουμε στα μάτια και να μην είμαστε είτε στο κινητό είτε αλλού. Άντε τώρα, τι μου λέει, χαιρετίσματα. Όχι. Να έχουμε και οπτική επικοινωνία. Το βλέμμα μας να είναι στο βλέμμα του αλλού. Όχι κριτική, όχι συμβουλές, όχι δάχτυλο, έτσι να κουνάμε. Να κάνουμε ερωτήσεις, οι ερωτήσεις φέρουν τις απαντήσεις, οι ερωτήσεις θα μας λύσουν τις απορίες για το τι αισθάνεται το άλλος. Αυτά θα μας βοηθήσουν να κατανοήσουμε τη θέση του. Όχι με το να καταλήξουμε στα δικά μας συμπεράσματα, ότι το κάνει αυτό για αυτούς τους λόγους. Πρέπει να καταλάβουμε γιατί το κάνει. Εκείνος θα μας το δώσει όμως το γιατί το κάνει. Είναι δύσκολο το να μην μπούμε στη διαδικασία να κρίνουμε και να μην κουνήσουμε το δάχτυλο, γιατί αυτό έχουμε μάθει πάλι, λέω, από τις δικές μας οικογένειες. Ο τρόπος λοιπόν, το τι θέλει, το πώς θα το επικοινωνήσουμε, πάρα πολύ σημαντικά. Μπορούμε να το ζητήσουμε να μας το επιβεβαιώσει, να της πούμε αυτό μου λες, αυτό κατάλαβα, αυτό είναι που θέλεις. Να το πούμε. Και όχι, δεν θέλω αυτό. Θέλω απλά να κάνεις αυτό το πράγμα για μένα. Γιατί εγώ νόμιζα έτσι. Δηλαδή, να ακούσουμε και να επιβεβαιώσουμε μέσα από αυτό. Γιατί έτσι μπορεί και ο άλλος να συνειδητοποιήσει το τι είπε. Και να πει αυτό είναι υπερβολικό τώρα που λέω. Να είσαι εδώ κάθε μεσημέρι που έρχονται τα παιδιά από το σχολείο. Δεν είπα αυτό. Είπα ότι θέλω αυτή την ημέρα να με εξυπηρετήσεις για να. Ωραία. Να καταλάβει ο άλλος ότι δεχόμαστε αυτό που μας λέει. Και να αισθανθεί ότι τον καταλάβαμε. Από αυτό θα ακούσουμε. Το σημαντικό λοιπόν είναι να πιστεύουμε πως είμαστε μαζί. Όχι παράλληλα. Και πως ό,τι και να προκύψει, μπορούμε να το αντιμετωπίσουμε μαζί.
όχι απέναντι, όχι διαγώνια, όχι ο ένας μπρος, ο άλλος πίσω. Παρέα, όπως είμαστε την ημέρα που πάμε σε αυτή τη σχέση. Την ημέρα που ξεκινάμε αυτή τη σχέση, αυτή την εικόνα θα πρέπει να προσπαθήσουμε να διατηρήσουμε σε όλη την πορεία της κοινής μας ζωής. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Ό,τι ερωτήσεις έχετε, να πάρουμε μια ανάσα. Πολλά ήτανε. Είπαμε. Να πάρουμε μια ανάσα. Μέσα στην εμπειρία, ξέρετε, της Εκκλησίας, υπάρχει μια βασική αρχή την οποία την μαθαίνουμε ως πνευματική. Ότι ο διάβολος κρύβεται πίσω από τις παρεξηγήσεις. Και ότι τα περισσότερα προβλήματα μέσα στις σχέσεις ξεκινάνε από αυτές τις παρεξηγήσεις. Αυτό που είπε και η κυρία Κοτσοπίδου. Άλλο λέω εγώ, άλλο καταλαβαίνεις εσύ. Άλλες προθέσεις έχω εγώ, άλλο καταλαβαίνεις εσύ. Και αυτό πάντοτε έχει να κάνει και με το γεγονός ότι είμαστε δύο διαφορετικοί κόσμοι. Αυτό δεν πρέπει να το ξεχνάμε. Και από εκεί κάπου θα ήθελα και το πρώτο στο σχόλιο. Νομίζω ότι τις περισσότερες φορές θεωρούμε κάποια πράγματα δεδομένα, ενώ δεν έχουμε ίδιες αφιτηρίες. Δεν μπορεί, για παράδειγμα, να καταλάβει το ωράριο του δασκάλου ένας άνθρωπος ο οποίος δουλεύει σε ένα εργοστάσιο. Έτσι δεν είναι? Και το αντίθετο. Και το αντίθετο, ναι, μα το φέρνω σε ένα παράδειγμα ότι πέρα από το ότι κουβαλάμε ο καθένας μας ένα δεδομένο, πολιτισμικό, οικογενειακό, ψυχολογικό, παραστάσεις, αίσθηση χρόνου, νομίζω ότι εκεί θα πρέπει να δούμε λοιπόν και να καταλάβουμε ότι όταν παίρνουμε έναν άλλον άνθρωπο, δεν παντρευόμαστε τον πρώτο μας ξάδερφο όπως παντρευόντουσαν οι Φαραώ, τις ξαδέρφες του, για να μην φύγουν από το σόι. Δεν παντρευόμαστε την αδερφή μας. Δεν παντρευόμαστε τη μάνα μας ή τον πατέρα μας. Παντρευόμαστε έναν άλλον άνθρωπο, έναν καινούριο κόσμο. Και, συγγνώμη, νομίζω ότι κανένας δεν μας μίλησε για αυτόν τον ενθουσιασμό του άγνωστου κόσμου. Από αυτόν τον άγνωστο κόσμο μας ενδιαφέρει, επειδή είμαστε στην νότητα, το σωματικό κομμάτι. Το άγνωστο. Το αγορευμένο. Αλλά το υπόλοιπο, αυτός ο άγνωστος κόσμος τι φέρνει σε μένα, τι φέρνει στη ζωή. Και εκεί νομίζω ότι αρχίζουν και τα προβλήματα. Έχω μία άποψη και θέλω την καταθέτω, περιμένω το σχολιασμό σας. Πολλές φορές στην εξομολόγηση ακούμε πρέπει να αλλάξει. Τέλος. Πρέπει να αλλάξει. Εγώ πάλι έχω μία άποψη και την συζητάμε. Το θέτω σε εσάς. Δεν ξέρω πόσο μπορεί να αλλάξει κάποιος άνθρωπος. Στην Εκκλησία δεν αλλάζει κανένας. Στην Εκκλησία μεταμορφώνεται. Είναι μια άλλη διαδικασία. Δεν αλλάζει, μεταμορφώνει αυτό που έχει. Αν θέλετε, σας λέω τι εννοεί με αυτό το πράγμα η Εκκλησία. Η σκέψη μου είναι ότι ώρα να αλλάξει. Αν αλλάξει ο άλλος ή άλλη, ο άλλος άνθρωπος, δεν θα είναι αυτό όμως που αγάπησα. Θα μου αρέσει εμένα αυτό που θα έχω μετά. Συγγνώμη, το να γίνει μια βελτιωμένη έκδοση του εαυτού του όμως δεν είναι διαφοροποίηση. Είναι βελτιωμένη. Να βελτιώσει τα επίπεδα στα οποία βρίσκεται. Με τη συμπόρευση. Και επειδή αγγίξατε στην αρχή το βασικότερο θέμα, αυτό που είπατε, η διαφορά είναι στην έλλειψη συμβατότητας του τρόπου σκέψης. Αγγίξατε την ουσία, είπατε την αριστοτελική στήλη του προβλήματος. Εγώ λέω κάτι άλλο. Η και βελτίωση να μας πείτε και να μας πείτε η Εκκλησία την έννοια της μεταμόρφωσης
επακριβώς. Βελτίωση, ναι. Μπορεί, ναι. Αλλά όταν ζητάς να αλλάξει. Η αλλαγή όχι, απαξιώνεις αυτό. Μα αυτό λέω που θα το αγαπώ εγώ. Αυτό που θα αλλάξει. Σε καμία περίπτωση. Είναι κάτι άλλο. Καταρχήν, είναι πολύ θεωρητικό αυτό που συζητάμε, γιατί δεν μπορώ εγώ να αλλάξω κάποιον και να τον φέρω στα μέτρα που εγώ τον αλλάξω. Αλλά ακόμα και αν τον αλλάξω, δεν ξέρω αν μετά από 2 εβδομάδες θα μου αρέσει πάλι αυτό ή θα θέλω να κάνει μια άλλη αλλαγή. Να σας πω κάτι, και να γίνει εγωιστικό. Αυτό είναι εγωιστικό. Γιατί να αλλάξεις τον άλλο. Αν πάρουμε ο καθένας να αλλάξει τον άλλο, πώς θα το κάνουμε αυτό. Και η καλύτερη βερσιόν του εαυτού μου είναι η καλύτερη βερσιόν που εγώ θεωρώ τον εαυτό μου ή αυτό που θεωρούν οι άλλοι ότι πρέπει να κάνω σαν αλλαγή. Αυτό ήταν το δεύτερο ερώτημα. Τι γίνεται. Δηλαδή, τι να πιάσουμε και τι να αφήσουμε. Ναι, ωραία, αν εγώ είμαι ένας άνθρωπος όμως που μιλάω άσχημα, είναι κοινώς αποδεικτό ότι δεν είναι ωραίο να μιλάω άσχημα. Συμφωνούμε. Άρα να αλλάξω αυτό, να κόψω δηλαδή τις βρισιές, να πάψω να είμαι οξύχημος, να πάψω να... Ναι, μπορώ να το προσπαθήσω γιατί εγώ θέλω και νιώθω ότι αυτό είναι κακό στην επικοινωνία μου και στη ζωή μου γενικότερα. Αλλά να αλλάξω και να φέρω τα πράγματα έτσι όπως κάποιος άλλος μπορεί να έχει στο μυαλό του ότι πρέπει να γίνει, δεν το βλέπω πολύ συχνά να γίνεται. Εδώ δεν μπορούμε να πλάσουμε τα παιδιά μας. Θα πλάσουμε που είναι υποτίθεται πλαστελίνη και εμείς θα κάνουμε. Θα μπορέσουμε να πλάσουμε έναν άνθρωπο που είναι από ένα άλλο background και έχει έρθει στη ζωή μας έτσι, να τον φέρουμε στα δικά μας μέτρα. Δεν ξέρω. Όχι, δεν νομίζω ότι θα μ' άρεσε αυτό. Ναι. Με το μικρόφωνο πλέον από εδώ και πέρα και με χέρι για να μπορούμε να βλέπουμε. Ναι. Και αν αυτός ο άνθρωπος όντως έβριζε και το ήξερε και το προσπάθησε να το αλλάξει. Και τα κατάφερε σε ένα επίπεδο. Αλλά δεν του αρέσει, θέλει κι άλλο, να αλλάξει κι άλλο ο σύντροφος. Και ακόμα περισσότερο. Και εκείνος δεν μπορεί. Ή δεν μπορεί, ή στοπ. Και τι κάνει, ποιος έχει την ευθύνη, αυτός που δεν μπορεί να αλλάξει ή εκείνος που προσδοκά. Νομίζω αυτός που προσδοκά. Γιατί αν εγώ δω 5 στραβά μου, αλλά πρέπει να μπορώ να τα δω. Πάμε τώρα σε άλλη κουβέντα. Στο πώς μπορώ εγώ να κοιταχθώ στον καθρέφτη. Ναι. Τι το δικαιούμαι. Δεν μπορώ. Ίσως. Ναι. Ναι, εντάξει. Ναι, ο άλλος έχει το πρόβλημα. Ορίστε. Δεν μπορούμε το τέλειο, δεν υπάρχει παιδιά εκεί έξω. Δεν θα το βρούμε το τύπο. Κάτι είναι ανθρώπινο. Δηλαδή, πόσα τύποι πρέπει να κάνει. Και αυτό το πράγμα πάλι που έχουμε κάποιους ανθρώπους που δεν κάνει αυτό, δεν μου κάνει αυτό, δεν μου κάνει εκείνο, ούτε εκείνο. Δεν μου κάνει. Ωραία. Έχουν checklist. Δεν είναι η το πούμε με checklist. Δεν έχει νόημα αυτό, δεν είναι ανθρώπινο. Μήπως πρέπει να αλλάξουμε εμείς. Πάρα πολύ. Δηλαδή πρέπει να σκεφτώ και εγώ τι ζητάω τώρα. Τι θέλω. Μα δεν είναι μόνο την προσδοκία, είναι καθαρά εγωιστικό όπως είπε και η κυρία. Για να ερωτήσει για να μπορούμε να πατάμε. Είναι νομίζω και τελείως εγωιστικό το να θέλω τον άλλον. Εγώ έτσι τον πήρα, αλλά τώρα θα του κάνω τη βελτιωμένη εκδοχή του εαυτού σου και θα σε κάνω εγώ να είσαι. Όχι, παιδιά, δεν γίνεται αυτό. Μην γελιόμαστε όμως. Παίρναμε μικρές γυναίκες παλιά για να τις φτιάξουμε, να τις πλάσουμε, να τις κάνουμε όπως θέλουμε. Δεν είναι. Το ζήσαμε. Το ζήσαμε αυτό το πράγμα. Μην κοροϊδευόμαστε με αυτό το πράγμα. Υπάρχει και αυτή η προσδοκία με κάποιους οι οποίοι έχουν στο μυαλό τους, επειδή έχουν ένα ισχυρό χαρακτήρα, ότι θα μπορέσουν να έρθουν να πούν σαν τον πόνο, τον βάρβαρο, να συντρίψουν τα πάντα. Καταλαβαίνουμε όμως ότι αυτό δεν δούλεψε. Δηλαδή στην πορεία δεν ήταν ευτυχισμένος ο γάμος, απλά ήταν μια σχέση υπακοής πια. Και έκανε αυτά που ήθελε ο μεγαλύτερος σύντροφος που ήταν κέρδερος, προκειμένου να περάσει ο χρόνος. Έτσι. Να περάσουν τα χρόνια και δεν είχαν και την επιλογή των κολλητών. Ενώ οι πραγματικοί αναγκαιότητες, ο ένας πρόσφερε οικονομική δύναμη και οι άλλοι ανάγκη επιβίωσης. Οπότε δεν ήταν, δεν μιλάμε για αυτές τις σχέσεις τώρα, μιλάμε για αγάπη και για συναισθήματα και για επικοινωνία σήμερα. Ας μην γυρίσουμε προς τα πίσω, πάμε τόσο σε αυτό. Ναι, άλλη ερώτηση. Ας μην είναι ερώτηση, ας είναι μια άποψη, έτσι που κάτι θέλουμε να συζητήσουμε. Μέχρι να σκεφτείτε. Να μας πείτε τη μεταμόρφωση της Εκκλησίας. Θα σας πω. Αμέσως. Όταν ένας άνθρωπος έρχεται στο εξομολογητήριο και είναι θυμωμένος, κουρασμένος, απογοητευμένος και αρχίζει να λέει, μπορεί να είναι και δίκαιος.
Εγώ ποτέ δεν έχω μια βασική αρχή. Δεν μπορώ να κρίνω. Δεν είμαι εκεί για να κρίνω κανένα. Είμαι για να ακούσω. Χάρη του Θεού είναι αυτή η θεραπεία. Αλλά έχω και μια άλλη βασική αρχή. Ότι ακούω τη μία. Τη μία έκδοση. Προσωπικά εγώ σταματώ, όποιος και είναι αυτός, και λέω, ωραία, έχεις δίκιο. Για πες μου τα θετικά αυτού του ανθρώπου. Και ο άλλος κουβιάζει. Δεν έχει θετικά. Τι παντρεύτηκες. Τι παντρεύτηκες. Και κάποιοι, αφού κοντοστέκονται, αρχίζουν και σκέφτονται, παίρνουν τον χρόνο τους. Πρέπει να δώσουμε στους ανθρώπους τον χρόνο τους. Και αρχίζουν και βρίσκουν αρκετά θετικά στο μέλλον. Δεν έχει κανένα νόημα να σφαζόμαστε. Ακόμη και να έχουμε δίκιο. Έχει αξία όμως να αγαπιόμαστε. Και αναφορικά με τη μεταμόρφωση... Πριν πάτε εκεί να συμπληρώσω, γιατί πραγματικά σύγχυνομαι που σας ακούω να λέτε αυτό, γιατί είναι η τελευταία ψυχοθεραπευτική προσέγγιση. Την έχουν οι πατέρες έτσι. Από αιώνες. Δεν την είναι. Οι πατέρες το έχουν από αιώνες. Όταν έρχεται σε μένα ένα ζευγάρι, τις περισσότερες φορές η πρώτη ερώτηση που θα κάνω είναι αν ήρθατε εδώ για να το σώσουμε ή αν ήρθατε για να χωρίσετε. Αν ήρθατε να με χωρίσετε, θα πάτε σε κάποιον άλλο ψυχολόγο. Εγώ δεν αναλαμβάνω ζευγάρι για να χωρίσουμε. Άμα θέλετε να το σώσουμε, αλλά και οι δύο συνειδητά, τότε μπορούμε να ξεκινήσουμε να δουλεύουμε παρέα. Και η πρώτη άσκηση που βάζω να κάνουμε είναι τι σας ενώνει σαν ζευγάρι. Τι ήταν αυτό που ερωτευτήκατε ο ένας τον άλλον. Δεν με ενδιαφέρει το γιατί μαλώνετε σήμερα, θα ξεκινήσω από το τι μας ένωσε. Οπότε πραγματικά είσαστε πάρα πολύ τυχεροί λοιπόν για το. Ξέρετε όμως κάτι, με αυτόν τον τρόπο είναι μια μορφή αυτοπαρατήρησης και αυτογνωσίας η ερώτηση αυτή. Ναι. Γιατί εμβαθύνει ο άλλος. Αν δεν είσαι mindfulness στον εαυτό σου είναι αυτό. Είναι πολύ σημαντικό λοιπόν να ξεκινάμε από το τι θέλω να κάνω και που θέλω. Άρα ερχόμαστε στο διάλογο που είπε ότι οι καλύτεροι ψυχοθεραπευτές είναι οι εξομολόγοι. Εγώ πραγματικά το πιστεύω πάρα πολύ και αυτό θέλω να ολοκληρώσω. Δεν την πλήρωσα, όχι δεν την πλήρωσα. Ότι είσαστε πραγματικά πάρα πολύ τυχεροί που ο πατέρας Μισαρίωνας είναι εδώ ανάμεσά σας. Αλήθεια σας το λέω, δηλαδή έχω εκπλαγεί, συγκινήθηκα που τον άκουγα να το λέει αυτό. Είσαστε πραγματικά πάρα πολύ τυχερό με επίμνιο. Όχι. Το mind, πώς το είπατε? Mindfulness. Λοιπόν, 1700 χρόνια πριν, ο Μέγας Βασίλειος λέει κάτι. Δεν θα δεχτείς εξομολόγηση από κανέναν άνθρωπο, ούτε γραπτή, ούτε διαμέσου άλλου. Προσέξτε. Ούτε γραπτή εξομολόγηση, ούτε να στα μεταφέρουν. Γιατί τότε δεν υπήρχε και ο τρόπος. Πήγαινε ο Βυσαρίωνας στον Μέγα Βασίλειο και του έλεγαν του Βυσαρίωνα, πες στον επίσκοπο και αυτό, πες το και εκείνο, πες το και εκείνο. Και λέει ο Μέγας Βασίλειος, η αξία της εξομολόγησης δεν είναι τόσο σε αυτό που θα εξομολογηθεί ο άνθρωπος και θα πει, ναι, θα αναγνωρίσει το λάθος του. Είναι στο να το πει και από το στόμα του λέει, το πιο κοντινό ηχείο είναι το ίδιο του το αυτί, για να μάθει ο ίδιος και να απομυθοποιήσει την αμαρτία και την έντασή της. 1700 χρόνια πριν. Αν μιλούσαμε ή αν είχαμε την πολυτέλεια να μπορούμε να μιλάμε, νομίζω ότι λείπει κάτι σε όλο αυτό. Ότι δεν έχουμε πλέον και φίλους. Ανθρώπους οι οποίοι θα μπορούσαν να λειτουργήσουν κατευναστικά, να αποσυμφορήσουν την κατάσταση. Ναι, δυστυχώς, αλλά μην ξεχνάμε ότι υπήρχαν πάντοτε και υπάρχουν ακόμα και σήμερα, και το πιστεύω ακράδαντα, φιλίες που μπορούν να σε βοηθήσουν και να σε στηρίξουν. Όχι να ρίξουν κι άλλο λάδι στη φωτιά. Όταν οι παππούδες μας, δηλαδή το λέγαμε και πριν και γερούσαμε, όταν οι παππούδες μας καθόντουσαν στο καφενείο και ο καθένας έλεγε τα χάλια της δικιάς του γυναίκας, αυτό ξεφούσκωνε.
Έτσι δεν είναι? Όταν μαζευόντουσαν οι γυναίκες στον καφέ ή με τα καρικλάκια έξω στις αυλές με τα βελονάκια τους και έλεγαν να σου πω εγώ και το δικό μου. Ωραία είναι οι άλλοι, σε πω εγώ και το δικό μου. Υπήρχε ένα, δεν χαρούσαν οικογένειες, είτε εξανάγκηση, αλλά ξεφούσκουνε με κάποιο τρόπο. Τώρα έχουμε οι νέοι τύποι οικογένειες είναι πολύ κλειστοί πια. Και λίγο φοβικοί. Θα μου επιτρέψετε την έκφραση. Και λίγο φοβικοί. Οπότε δεν μπορεί να εκτονωθεί και αυτό. Αυτό που νιώθεις σαν ξέσπασμα, δεν έχεις κάπου να το πεις. Και είχαν την έκφραση ξεχλετίστηκα λεγόταν. Ξεθύμανα. Ξεθύμανα. Ναι. Ακριβώς. Λοιπόν, ορίστε. Την κυρία Κοτσοπόλου και ψάξαμε σε εκεί και στο Ρονάδο δεν την φέρει. Πείτε μου, έχεις ερωτήσεις, άρα κάτι δική σας παρατήρηση, κάτι που εσείς έχετε βιώσει και που ήταν έτσι δύσκολο. Ξομολογούμαστε τώρα εδώ δημοσίως. Τη μεταμόρφωση δεν την ολοκληρώσαμε. Τη μεταμόρφωση, βεβαίως. Ωραία. Ο άνθρωπος δεν αλλάζει. Αξιωματική αρχή. Τα πάθη του ανθρώπου είναι δεδομένα. Ο άνθρωπος, σύντομα το λέω και όσο πιο συνοπτικά, ο άνθρωπος μετά την πτώση του, δηλαδή μετά την απομάκρυνση από τον Θεό, αυτό σημαίνει πτώση, μην το μεγενθύνουμε στο μυαλό μας και το δίνουμε ηθικιστικές διαστάσεις. Μετά την απομάκρυνσή του από τον Θεό, έχει τρεπτότητα. Δηλαδή, τον έπλασε ο άνθρωπος, τον έπλασε ο Θεός τον άνθρωπο να ξέρει το καλό. Δεν είχε πείρα του κακού. Άπειρος, χωρίς πείρα. Τρώει από το δέντρο, από το καρπό του δέντρου της γνώσης του καλού και το κακού, αποκτάει πείρα του κακού. Απομακρύνεται από το Θεό. Προσέξτε όμως, ότι η πρώτη ρήξη στην ιστορία δεν έγινε ανάμεσα στον Θεό και στον άνθρωπο. Όχι. Προηγήθηκε η ρήξη ανάμεσα στον Αδάμ και στην Εύα. Τα παραμύθια των παπάδων, προσέξτε όμως πόσο βαθιά είναι. Υπήρξε η ρήξη ανάμεσα στον Αδάμ και στην Εύα, η οποία γέμισε τη ρήξη ανάμεσα στον άνθρωπο και στον Θεό. Πρώτα υπήρξε η ρήξη ανάμεσα στην αγάπη και μετά στη σχέση με τον Θεό. Που σημαίνει από τότε ο άνθρωπος έχει τρεπτότητα. Θα είναι και προς το καλό και θα είναι και προς το κακό. Θα είναι οι μέρες που μπορεί και οι στιγμές που είναι αδύναμος. Θα είναι οι αποφάσεις που μπορεί να σηκώσει και με τα κοινών βονά και θα είναι εκείνο το λίγο το οποίο έχουμε εμείς αναποθέσει όλες μας ελπίδες που δεν θα μπορεί να το σηκώσει. Σε αυτή την τρεπτότητα λοιπόν τα πάθη δεν είναι για να ξεριζωθούν το άνθρωπο. Τα πάθη είναι να μεταμορφωθούν. Και τι σημαίνει μεταμόρφωση? Μεταμόρφωση σημαίνει ότι έχω την αίσθηση του Θεού στη ζωή μου και λέω το εξής. Τι κάνω εγώ για σένα? Και αυτό το τι κάνω για σένα σημαίνει πώς εμιμούμε. Πώς θα σταυρωθώ κι εγώ, όπως σταυρώθηκες κι εσύ. Έχω ένα πάθος να τρώω ποδί. Ας τρώμε παρέα. Και να αρχίσει να κατευνάζεται αυτό το πάθος. Έχω ένα πάθος να πίνω. Σας λέω τα ακραία τώρα. Να το φέρω σε μια κατάσταση κοινωνίας, για να μπορώ να το ελέγχω. Γιατί δεν είναι το ποτό που σου δίνει τη χαρά, το φαγητό, είναι η παρέα που σου λείπει. Βρίσκομαι σε μια κατάσταση αμαρτίας. Δεν μπορώ. Δεν μπορώ να αλλάξω τον εαυτό μου, αλλά βρίσκω μια κοινότητα, έναν τρόπο κάπου να βρω ένα νόημα ή να αναπτύξω κάτι άλλο που έχω μέσα μου κρυφό, να μεταμορφώσω την καθημερινότητά μου και να ξεφύγω από το να παίζω μπάλα, για παράδειγμα, την ημέρα, να παίρνω και να κλωτσάω σαν μοναχώρικος μια μπάλα στον τοίχο και να αρχίσω να ζωγραφίζω, γιατί έχω και αυτό το χάρτη. Και μεταμορφώνω τον εαυτό. Και έρχομαι στην κορύφωση της μεταμόρφωσης που λέει, αφού εσύ σταυρώθηκες και μου είπες ότι από αγάπη το έκανες, θέλω και εγώ να σταυρωθώ. Που σημαίνει τι? Ότι θα δείξω κατανόηση και θα αγαπήσω τον άλλον σαν τον εαυτό. Γιατί αυτή είναι η ύψιστη μορφή αγάπης. Να αγαπήσεις τον άλλον σαν τον εαυτό σου. Να του πεις, ό,τι και να κάνεις,
αυτό δεν αλλάζει αυτό που έχω εγώ για σένα. Γιατί μόνο έτσι μπορώ να αγαπώ και τον εαυτό μου σωστά. Σ' αγαπώ γιατί έτσι μόνο μπορώ να αγαπήσω και εμένα. Σε συγχωρώ γιατί μόνο έτσι μπορώ να συγχωρήσω και τον εαυτό. Σε σηκώνω γιατί μόνο έτσι μπορώ να σηκώσω και τον εαυτό. Λέει στο γερωτικό μια ιστορία, τα αποφθέρματα των γερόντων, η ζωή των πατέρων στην έρημο του 4ου αιώνα, έξω από την Αλεξάνδρεια, την πόλη του Αλεξάνδρου, μεγάλη. Ήταν ένας μοναχός, λέει, ο οποίος τον έβλεπαν μετά τις Κυριακές, να γυρνάει προς το καλύβι του, ήταν έτσι μικρά καλυβάκια, μετά την κοινή σύνεψη και προσευχή της Κυριακής, γυρνούσε στο καλύβι του και εκείνος έμενε γύρω. Δεν έμπαινε μέσα. Και του είπανε, Αβά, τι κάνεις, πάτερ, τι κάνω. Λέει, δεν ήθελε να πει ο Αβάς, ο πάτερ. Και τον πίεσαν και στο τέλος είπε, να, καθώς φεύγω από την εκκλησία, υπάρχουν μέσα μου κάποια λόγια που με ταράζουν. Και κάνω γύρω-γύρω από το καλύβι μου μέχρι να τα ξεχάσω, γιατί δεν θέλω να τα βάλω μέσα στο καλύβι μου. Πόσο όμορφο θα ήταν να μπορούσαμε να κάνουμε 2 βόλτες, έχοντας τα νεύρα μας, την κούρασή μας, την απογοήτευσή μας, την απελπισία μας, την απογοήτευσή μας, τις ματαιώσεις μας, να κάνουμε κανένα 2 βόλτες πριν να ανοίξουμε το στόμα μας. Όταν ήμασταν εγκλεισμένοι, είχε γεμίσει η Ελασσόνα περιπατητές. Το θυμάστε. Θυμάστε. Στην Αθήνα να δείτε. Είχε γεμίσει ο τόπος περιπατητές. Τώρα που είμαστε ελεύθεροι, κανένας δεν βγαίνει να περπατήσει. Έτσι γίνεται και με την ψυχή. Εκεί αρχίζει η μεταμόρφωση. Θα βγω έξω. Θα βγω να σε συναντήσω με μια άλλη μορφή. Γιατί συναντώντας εσένα, συναντώ και εμένα. Γιατί είναι πολύ εύκολο να δεις το τι μικρό έχει ο άλλος. Αλλά σε κάνει σπουδαίο και σου δίνει νόημα στη ζωή, όταν μπορείς να ανακαλύψεις αυτό το οποίο δεν βλέπει εκείνος. Γιατί από κάτι τέτοια όμορφα ψηλά αγαπάς έναν άνθρωπο. Στην εξομολόγηση αγαπούμε πιο πολύ, επειδή ρωτάνε κάποιον, αυτούς που λένε τα πράγματα έτσι όπως είναι και βαριές αμαρτίες. Γιατί αν σου λέει έτσι είναι. Και θέλω να κάνω κάτι. Μου είπε μια γυναίκα, η οποία δυστυχώς μεγάλωσε στη νύχτα, ήρθα εδώ, μου λέει, παπά, αυτό το στυλάκι, θα δω παπά, γιατί αν δεν έχεις να μου πεις κι εσύ κάτι και ο Θεός σου, δεν θέλω να ακούσω κανέναν άλλον, τους άλλους τους ξέρω. Είναι πολύ εύκολο να ρίξεις τον λίθο του αναθέματος στον οποιονδήποτε. Αλλά το να αγαπήσεις αυτόν τον άνθρωπο και να του πεις ότι εγώ μέσα σου βλέπω αυτόν τον Χριστό που σταυρώθηκε και σε αγαπώ έτσι όπως είσαι. Όχι έτσι, δεν είμαστε προκρούστες στην Εκκλησία και γι' αυτό υπάρχει και αυτή η απόσταση από την Εκκλησία. Γιατί νομίζω ότι αν κάποιος πάει στην Εκκλησία να εξομολογηθεί, θα τον βάλουμε στο τραπέζι. Και αν δεν ταιριάζει στα μέτρα μας, είτε θα τον τανίσουμε, είτε θα τον πετσοκόψουμε αν περισσεύει, να τον φέρουμε στα μέτρα μας. Όχι. Ο Χριστός άπλωσε τα χέρια του στο σταυρό εφάπαξ και διαπαντός για τον κάθε άνθρωπο. Και μας δίδαξε ότι με αυτόν τον τρόπο αγαπάμε. Και αν μπορούμε να αγαπάμε τον ληστή και τον τελώνη και την πόρνη, δεν μπορούμε να μην μπορούμε να αγαπήσουμε τον άνθρωπό μας, ο οποίος έκανε την καρδιά μας να χτυπήσει κάπως διαφορετικά. Δεν μπορούμε να ξεχάσουμε ότι με αυτόν τον άνθρωπο μοιραστήκαμε όνειρα, αγκαλιαστήκαμε, φιληθήκαμε, ζήσαμε, περπατήσαμε, τρέξαμε. Η Εκκλησία δεν στηρίζει τον γάμο ως κοινωνικό θεσμό, μας είναι παγερά διάφορος ως κοινωνικός θεσμός.
ούτε ως συντήρηση του έθνους κτλ. Για να ζήσει η πατρίδα. Ο γάμος σε εμάς είναι ένα μυστήριο ζωής. Γιατί μόνο μέσα από αυτό μπορεί ο άνθρωπος να μεταμορφώσει τα πάντα, να φωτίσει τον εαυτό του, να λαμπρινθεί, να ανοίξει, να ζήσει μια έκσταση και από εκεί μέσα από την δικιά του ύπαρξη να αντικρίσει αυτή τη σωτήρια κίνηση της αγάπης, να γνωρίσει και στο βάθος τον Θεό. Γι' αυτό και οι πατέρες δεν είπαν ότι θα γνωρίσεις τον Θεό άμα πας στην έρημο, είπαν ότι θα γνωρίσεις τον Θεό αγαπώντας έναν άνθρωπο και πορευόμενος με αυτό. Εσείς μιλάτε, Αποσχολωμένοι ήταν. Συμφωνούμε απόλυτα. Ζητήσατε. Κάποιος άλλος, πάτε, σας παρακαλώ το μικρόφωνο. Καλησπέρα και σας ευχαριστούμε. Θα ήθελα να ρωτήσω πώς μπορώ να ξεκλειδώσω τον άντρα μου ή τη γυναίκα μου, πώς μπορώ να τον βοηθήσω στο να μου πει εκείνος τι θέλει από μένα. Είναι ανάμεσά μας. Όχι. Συνήθως, άμα ήταν ανάμεσά μας, θα ήταν λίγο πιο εύκολο. Αλλά δεν πειράζει, θα το μεταφέρετε εσείς, γιατί και αυτή είναι και η σημασία. Δηλαδή δεν είναι να πάρουμε κάτι μόνο εμείς, αλλά να το δώσουμε και λίγο παραπέρα. Είναι αυτό που έλεγε προηγουμένως ο Πάντερ, να το πάρουμε να το πάμε στους φίλους μας. Το επικοινώνησε, παιδί μου, πες την ανάγκη σου. Ζήτα αυτό που θέλεις. Να το εκφράσεις. Με ηρεμία, όχι με νεύρα. Και όχι πάνω στην ένταση, αλλά μετά. Ας μην το πάρουμε από την μπουκιά που θα πάει να πάρει την πρώτη που λέγαμε προηγουμένως στο στόμα. Ας πάμε για έναν καφέ. Και στον καφέ να πούμε, ναι, ξέρεις, έχω ένα ζευγάρι φίλων που βγαίνουν ακόμα ραντεβού μια φορά την εβδομάδα. Κάθε Πέμπτη απόγευμα πηγαίνουν για καφέ. Όπου λένε όλα τα θέματα που μπορούν να προκύψουν μέσα στην εβδομάδα. Εκείνη είναι η ώρα όμως που βρίσκονται ο ένας με τον άλλο και ξέρουν ότι μέσα στην καθημερινότητα χανόμαστε. Αλλά την Πέμπτη το απόγευμα μπορούμε να κάτσουμε να πούμε ότι αυτό με ενόχλησε, αυτό με πήρε, αυτό με αυτός. Υπάρχουν οικογένειες που το κάνουν αυτό μέσα στο Σαββατοκύριακό τους ή που το κάνουν πάνω στο τραπέζι. Αλλά με ηρεμία. Δηλαδή να κάτσουμε στο μεσημεριανό τραπέζι και να επικοινωνήσουμε. Αυτό είναι η γένεια του τραπεζιού. Γι' αυτό λέμε να τρώμε μαζί. Το να κάτσουμε όλοι μαζί και όχι να πλακωθούμε στο τραπέζι, που γίνεται συχνά. Και το παιδί παίρνει και πάει μέσα στο δωμάτιό του, ο άλλο μπροστά στην τηλεόραση και η γυναίκα μένει στην κουζίνα να παραμιλάει μόνη τη. Το οικογενειακό τραπέζι αυτή την ουσία έχει. Το να καθίσουμε και να πούμε όλοι μας το τι μας ενοχλεί, τι θέλουμε, τι περιμένουμε. Μπορούμε να βρούμε το χρόνο για να το κάνουμε. Τη διάθεση πρέπει να έχουμε. Και αν του εξηγήσουμε ότι δεν μου το έχεις εκφράσει ποτέ, δεν μου έχεις πει ποτέ εσύ τι θέλεις, αλλά σήμερα στην ομιλία που πήγα, συνειδητοποίησα ότι μόνο εγώ λέω τι θέλω, μόνο εγώ κάνω παράπονα. Εσύ τι παράπονο θα έχεις από μένα. Πόσο αλλιώς μπορεί να αρχίσει να γίνεται αυτή η σχέση, πόσο διαφορετική. Είπε κάτι ο Πάτερ προηγουμένως και θυμήθηκα ένα περιστατικό μιας κυρίας που είχε έρθει στο γραφείο στα 45 της και διαλυμένη συναισθηματικά από το τηλεφώνημα. Πρέπει να σας το πω οπωσδήποτε και πρέπει έκλαιγε από το τηλέφωνο και μπαίνοντας μέσα είδα έναν άνθρωπο καταραγωμένο. Γιατί είχε σκοτωθεί ο σύζυγός της σε τροχαίο και ο σύζυγός σκοτώθηκε μετά από έναν καυγά τους. Δηλαδή είχαν ένα καυγά στο σπίτι για κάποιον ανούσιο λόγο που το κρίνει εκείνη ότι ήταν ανούσιος, όχι εγώ. Και ο σύζυγος έφυγε και σκοτώθηκε. Και είχε όλη αυτή την ενοχή στο ότι η τελευταία κουβέντα που είχε αυτός ο άνθρωπος από μένα ήταν στον αγύριστο. Και λέει, αν αυτός ο άνθρωπος βγαίνοντας και πηγαίνοντας στο αυτοκίνητό του, άκουγε αυτά τα λόγια που εγώ του είπα, δεν μπορούσε να ζήσει με αυτές τις τύψεις, με την ενοχή αυτού του πράγματος. Δηλαδή, και μου έκανε τόσο. Κοίτα να δεις, αυτό εάν το λέμε όταν ένα ζευγάρι τσακώνεται και αν αυτή ήταν η τελευταία συζήτηση που είχατε, πώς θα ένιωθες μετά αν αυτός ήταν ο τελευταίος διάλογος που είχε με τον άνθρωπό σου, που κάποτε αγάπησες, που ερωτεύτηκες, που πορεύτηκες, που έκανες δύο παιδιά, που. Και αυτός ο τελευταίος λέει, πόσο δύσκολο. Τώρα όλοι μόλις το ακούσατε κάνετε, εμείς δεν έχουμε τσακωθεί ποτέ και να έχουμε φτάσει έτσι στα άκρα. Για φανταστείτε τι ενοχή μπορεί να έχεις μετά με αυτό.
Ή ακούς γονείς που τσακώνονται με τα παιδιά τους σε τέτοιο ύφος και φεύγει το παιδί από το σπίτι και ξέρεις αν θα γυρίσει και πώς θα είναι. Δηλαδή, ας σκεφτούμε λιγάκι τι λέμε και τι πράγματα ξεστομίζουμε στον δικό μας άνθρωπο. Αυτό μπορεί λίγο να μας κάνει να μαζέψουμε την γλώσσα μας από αυτό το προσβλητικό, το επικριτικό, το άχαρο. Και να κάνουμε ένα πραγματικό διάλογο. Αυτό με στεναχωρεί, αυτό δεν μ' αρέσει. Αυτό θα το ακούσει κιόλας πολύ πιο εύκολα. Ναι. Ένα λεπτό σε αυτό κάτι. Σίγουρα. Μία εκδοχή. Σίγουρα. Η μία εκδοχή. Ξέρω μια ιστορία από μία γιατρό, τον Μικρό Σταυρό, στην Αθήνα. Είναι μεγάλης ηλικίας, έτσι μια αρχοντική γυναίκα, η οποία πήγε να δει μια βραδιά κάποιον στο νοσοκομείο όπου ήταν απογορευόταν ο κόσμος και πήγε να δει κάποιον ασθενή βράδυ. Χωρίς να ξέρει, οι σχέσεις της με την Εκκλησία ήταν λίγες. Και με πήρε κλαίγοντας, και αρχίζει η ιστορία, παρένθεση, με πήρε κλαίγοντας, γιατί στην τηλεόραση έδειξε ότι αγιοκατατάχθηκε ο Άγιος Πορφύριος. Κλείνει η παρένθεση. Πάω, μου λέει, στο νοσοκομείο, πάω να δω, κάνω επίσκεψη, και ακούσα ένα θάλαμο, είναι κάποιος, λέει, και γελάει, και μιλάει, και χαίρεται. Και παραξενεύουμε, λέει, και ρωτάω τις αδερφές. Ποιος είναι? Είναι ένας παράξενος παπάς, λέει, στον τάδε θάλαμο, που είναι ένας μελοθάνατος, είναι κλινικά νεκρός, λέει, και οι δικοί του είχαν φύγει για να ετοιμάσουν τα της κηδείας. Προσέξτε. Και βγαίνει ο παππούς, ο Πορφύριος, στο διάδρομο και την κοιτάει. Και εγώ, λέει, κοκάλος, ήταν πρώτη φορά στη ζωή μου, λέει, που με καθήλωσε ένας άνθρωπος, λέει, έλα από εδώ, βρε γιατρά, να τα πούμε. Τι κάνετε εκεί? Εδώ είναι ένας φίλος μου, λέει, ο οποίος φεύγει από τον ουρανό. Και ήρθα να του πω, λέει, δύο κουβέντες, λέει, να του πω και κάτι να χαρεί, για να μην είναι μόνος του σε αυτήν την ώρα. Λέει, πάτερ, αυτός είναι σε κομματώδη κατάσταση. Δεν καταλαβαίνει. Εσύ νομίζεις ότι δεν καταλαβαίνει. Εμένα με καταλαβαίνει. Και γι' αυτό είμαι εδώ. Και αφού εγώ τον αγαπώ, αυτός θα με καταλάβει. Και το θυμήθηκε όταν είδε στην τηλεόραση τη φωτογραφία του Αγίου Πορφυρίου και τον αναγνώρισε. Σκεφτείτε στο που μυϊκοί είχαν φύγει να ετοιμάσουν την κηδεία. Και ο Πορφύριος πήγε για να παρέχει του έλεγε και ανέλειπτα. Στο αυτή. Το ανθρώπου ήταν σε κομματώδη κατάσταση και δεν κάνει νεκρός. Πώς να είναι η μεταμόρφωση. Να πιστεύεις ότι η ζωή δεν μπορεί να νοικηθεί από το θάνατο. Ό,τι και αν γίνει. Ξέρετε, όταν η μάνα μου της είπε ότι θα γίνω φιλικός, δεν έπεσε και τα σύννεφα, μην κοροϊδευόμαστε. Την πήραξε όμως που θα γίνω άγαμος. Να πάρεις μια γυναίκα, να έχεις μια παρηγοριά, να κλείσω τα μάτια μου, να σε έχω σιγουρεμένο, όλα αυτά τα ωραία. Και βέβαια πάνω στη μεγάλη ένταση που είχε, μου είπε: τι θα προσφέρεις σε αυτόν τον κόσμο, βρε, άμα δεν γεννήσεις ένα και παιδιά, τι θα προσφέρεις σε αυτόν τον κόσμο. Και της είπα: μη στεναχωριέσαι, θα έχω πολλά παιδιά. Και έδωσε ο Θεός. Μία ακόμα ερώτηση αν υπάρχει, γιατί και η κυρία Κοτσοπούλου είναι όλη μέρα το ταξίδι. Όχι, εγώ απολαμβάνω πολύ την παρέα σας. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ωραία. Λοιπόν, είναι πολύ όμορφη η ζωή όταν μπορείς κάθε μέρα να την βλέπεις με αυτήν την άλλη ματιά, μια καινούργια ματιά, την καινούργια μέρα. Και κυρίως όταν μπορείς να την δεις με τη λαχτάρα ότι κάτι πρέπει σπουδαίο να κάνω σήμερα. Και όχι γιατί πρέπει απλά μου το επιβάλλουν, αλλά γιατί έτσι θέλω να ζω. Και αυτό το πρέπει περνάει μέσα από τη λεπτότητα της αγάπης, την υπομονή. Αυτό που μας είπατε εσείς, την αποδοχή του άλλου. Πόσο σπουδαίο πράγμα. Είδατε, έγινε μια πολύ ωραία συζήτηση ανάμεσα στην αποδοχή και στο συμβιβασμό. Ναι, όσο ζούμε
με την αγωνία των λέξεων μην νικηθεί ο εγωισμός μας. Ναι, υπάρχει ένα ζήτημα και όλοι έχουμε αυτό το ζήτημα του εγωισμού, αλλά πόσο ωραίο να πεις ότι σήμερα είναι μέρα που θα κάνω το δικό του χατήρι, το δικό της χατήρι. Θα της δώσω τη χαρά, θα του δώσω κάτι άλλο από την ψυχή μου. Θα προσπαθήσω να είναι μια διαφορετική μέρα. Με συγκινεί πάρα πολύ το γεγονός μέσα στις οικογένειες ότι γίνονται τόσο ωραία πράγματα τα οποία στο τέλος τα χαραίωσαν μας. Και πάτε στο σατανά τον εγωισμό μας, τα νεύρα μας, τα πάθη μας, πάτε ό,τι θέλετε. Εκείνο το οποίο έτσι μ' αρέσει πολύ στον γάμο είναι το τραπέζι το κοινό. Είναι πολύ ωραίο πράγμα. Και ενώ είναι τόσο ωραίο, το κάνετε με τόσο κουράγιο οι γυναίκες, με τόσο λαχτάρα, να ετοιμάσει στο τραπέζι, να έχει ψωμί, να έχει τη σαλάτα, να είναι έτσι, να είναι αλλιώς, να είναι περιποιημένο. Έρχεται μετά εκείνη η κατάρα, εκείνος ο λογισμός που λέει τώρα πρέπει να... θυμήθηκα κάτι έγινε και χαλάει όλα αυτά. Διάβασα ένα ημερολόγιο μιας γυναίκας η οποία αγάπησε έναν ιερέα καθηγητή, τον πατέρα Αλέξανδρο Σμέμα, ο οποίος υπήρξε ένας από τους μεγάλους θεολόγους, ήταν στην Αμερική του 20ου αιώνα. Ρώτησαν την πρεσβυτέρα του, μια έτσι γυναίκα με πολύ τσαγάμα και αυτή δεν ήταν καμία. Γιατί το λέει ότι μάλλον με τον Αλέξανδρο. Το λέει. Και την παίρνω συνέντευξη, γιατί έχει πεθάνει ο πατέρα Αλέξανδρος και λέει σας λείπει? Όχι. Ένα μου λείπει. Εγώ ξέρω λέει που είναι ο Αλέξανδρος. Εγώ λέει ξέρω που είναι ο Αλέξανδρος. Αλλά μου λείπει ένα. Τα πρωινά λέει, μισή ώρα πριν ξυπνήσουμε τα παιδιά, καθόμασταν ο ένας απέναντι από τον άλλον και πίναμε ένα καφέ. Αυτό μου λείπει. Και από εκεί θα αρχίσει η βασιλεία του Θεού για μένα. Από έναν καφέ, τον Αλέξανδρο. Από μια στιγμή, μια χάρη, μια αίσθηση, μια παρουσία, μια ευωδία, γιατί είναι ευωδία και ευωδία ο άλλος στη ζωή μας. Της αγάπης, η οποία θα μπορέσει να μας πάει πιο πέρα. Δεν γίνεται να είναι όλα ανθυρά και ρόδινα, γιατί θα είναι ψεύτικα. Θα είναι τελείως ψεύτικα και θα μας αποπλανήσουν. Πρόσφατα έζησα ένα διαζύγιο όπου ο σύζυγος γύρισε μια ωραία μέρα και πολιτισμένα, τελείως πολιτισμένα, και στη γυναίκα του ότι η ζωή του προχώρησε. Είχε μια άλλη. Τόσο, αλλά πολιτισμένα. Το επικοινώνησε. Και η άλλη έμεινε με τα φουστάνια για τις βαφτίσεις, τους γάμους και για τις κηδείες της Πέρλες. Τα πάντα ήταν... Είχαμε σκεφτεί τα πάντα στο ροζ συννεφάκι που ζούσαμε. Και την λυπήθηκα την καψερή και την λυπάμαι. Γιατί δεν μπόρεσε ποτέ να πατήσει στα πόδια της. Θα μου πείτε, δεν ψάχνουμε ποιος φταίει. Ψάχνουμε το ότι ένας άνθρωπος τόσο κοινικά φεύγει, χωρίς να θέλει να μεταμορφώσει τίποτα μέσα του, παρά μόνο να ικανοποιήσει τον εαυτό του και τον εγωισμό του, και μια καψερή κλαίει, χωρίς να μπορεί ακόμα να σταθεί στα πόδια της και να πει έγινε. Πάντως προγνωστικά, το ίδιο θα ξανασυμβεί. Εννοείται. Δηλαδή και η δεύτερη κάποια μέρα θα μάθει ότι υπάρχει κάποια υπάρχει και κάποια τρίτη, ναι. Η πρώτη φορά είναι δύσκολη. Τη δεύτερη λιγότερο, την τρίτη δεν υπάρχει ένα πρόβλημα. Είναι όλα εύκολα. Να ευχαριστήσουμε την κυρία Κουτσοπούλου για αυτό. Ξέρετε, είναι πολύ μεγάλη ευλογία στη ζωή ενός ανθρώπου να μπορεί, στη δικιά μου ζωή, αυτό το οποίο μου εμπιστεύτηκε η Εκκλησία, τη Σχολή Γονέων, στη Σχολή Γονέων αυτή να βρίσκονται άνθρωποι, σαν την κυρία Κουτσοπούλου, σαν όλους αυτούς που γνωρίζετε,
Να τους συναντάμε, να τους γνωρίζουμε, να αισθανόμαστε οικία μαζί τους και μέσα από αυτή τη σχέση να υποδομούμε, να βλέπουμε πράγματα, να πάρει ο νους μας λίγο πιο κάτω. Απέναντι στις ψευδαισθήσεις και στους ψευδείς εαυτούς θα υπάρχει πάντοτε η ειλικρίνεια της αγάπης. Αν αντέχετε, αφήστε και τον καυγά λίγο περισσότερο από το δεν συμβαίνει τίποτα. Τι έχεις, τίποτα. Τι έχεις, στάθηκε να ξέρεις, λίγος καυγάς και αγάπη. Αγάπη για να μπορούμε να πάμε παρακάτω, γιατί έτσι είμαστε. Τρεπτοί, αλλά με προοπτική. Να ζήσουμε αυτή την πληρότητα σε αυτό, με αυτή που αγαπήσαμε από τα νιάτα μας. Σας ευχαριστώ όλους και στην έξοδο θα πάρετε στην έξοδο καθώς θα βγείτε, θα πάρετε ένα φυλάδιο. Βέβαια είναι για τον Αγίου Βαλεντίνο. Το από Κυριακή σε Κυριακή τον κάναμε ένα αφιέραμα. Δείτε τον λίγο, έτσι, σαν μια αίσθηση. Να περάσετε καλά. Σας ευχαριστούμε πολύ.